Καλησπέρα στη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα. Καληνύχτα. Τι καληνύχτα, καλησπέρα. 8 η ώρα. 8 και 25. 8 και 25 μα έφαγε ο κύριο Ματζιούκη. Το και τέταρτο το βγήκε ο Ματζιούκη, με τι διαφημίσει. Εντάξει. Μην γκρινιάζει πάρα πολύ. Υπάρχει... ξεκινήσαμε. Δεν γκρινιάζω. Εσύ τον έφαγε τον άνθρωπο. Πρώτη φορά τον είδα έφυγε σαν road runner. Έτω έτσι και... είναι, φίλε. Όταν ακούνε αυτοί οι αλήθειες, τρελαίνονται. Να ναι. Γιατί ό,τι τους λέμε παραπέντε, μας το λένε και πέντε. Ό,τι τους λέμε στη στάση, μας το λένε στο λεωφορείο επάνω. Κατάλαβες. Τι να κάνουμε, αφού είναι άβγαλτος από αυτά. Πρέπει να μαθαίνει, ναι, πρέπει θα, να ακούει. Δεν θα πούμε βέβαια για ποιο λόγο ναι. τον έκανε. Έχει απειρία. Έξω φρενών. Έχει απειρία ο τύπος. Εξωφρενών τον έκανε. Σε αυτό το θέμα. Θα ακούει τον Μπρίτανη. Θα ακούει τον δάσκαλο. Τέλος. Σε αυτό το θέμα πρέπει να πω κι εγώ ότι είσαι expert. Να πω το θέμα ποιο είναι. Πες το. Στα γκομενιακά, γιατί είσαι ο γνωστός στα μάτια της Γκαρδίας της δεκαετίας. Γιατί τότε είσαι. Συμμαζεύτηκα. Άλλο, λέω ήσουν είπα. Ναι, μπράβο. Ήσουν ότι... ο Σταμάτης Γκαρδίας της δεκαετίας του 80. Ότι γνωρίζουμε καταστάσεις και το πώς και το τι και το γιατί, εντάξει, είναι, είναι τον λογικό. Έκανες, τον έκανες φουρνέλο τον μα άνθρωπο. Μα τον είπα το τι θα επακολουθήσει. Ναι. Τον είπα το τι υφίσταται, το τι συμβαίνει, το τι ισχύει. Δεν το καταλάβει. Δεν καταλαβαίνει. Δεν το καταλαβαίνει. Εντάξει, καψούρα. Έχει και αύριο το παιχνίδι του Ιρακλή με την Δόξα Δράμα. Γι' αυτό έχει νεύρα. Όπως... Δεν ευρίασε για το άλλο, γι' αυτό ευρίασε. Έτσι όπως γίνονται τα πράγματα με τον, το ένα φέρνει το άλλο. Υφυπουργός, η μεγάλη υφυπουργάρα αυτή, ο κύριος Βασιλιάδης, είπε ότι δεν αλλάζει τίποτα και ότι η αναδιάθρωση θα γίνει. Εδώ είναι ένα καλό θέμα αυτό συζήτηση. Άκουσε με λίγο. Δεν τα ξέρω. Κάποιος φίλος να μας διαφωτίσει έτσι λίγο. Θέλω και την άποψη του κόσμου. Λέμε, λέει, διάβασα κιόλας, ότι πάνω σε αυτό που σου είπα, ότι είναι ανένδοτος. Οι ομάδες, λέει, της Super League, οι περισσότερες θέλουν να μην γίνει, να μείνουν 16 με λίγα λόγια. Και διάβασα κάπου ότι είναι ανένδοτος, καλά αυτό το λέει, και ότι σύντομα, λέει, μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα, μέχρι να τελειώσει το πρωτάθλημα, θα το φέρει, λέει, σαν νόμο στο, στη Βουλή για ψήφιση. Καλά, συγγνώμη. Δεν υπάρχει το αυτοδιοίκητο του ποδοσφαίρου. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Δεν υπάρχει το αυτοδιοίκητο του ποδοσφαίρου που λένε ότι δεν μπορεί να ανακατευθεί. Πρόσεξε, εγώ λέω ότι πρέπει να μειωθούν οι ομάδες. Συμφωνώ μαζί του, πρώτη φορά. Και μάλιστα μία χώρα με 10 εκατομμύρια δεν μπορεί να έχει 16 και 18 ομάδες σε ΑΕ. Ναι, τι θέλει να κάνει ο Βασιλιάδης, να γίνει αναδιάρθρωση. Όχι, αυτό από πέρσι ψηφίστηκε. Ναι, ότι. Τέσσερις δεν λέμε, τρεις δεν λέμε, πέφτουν και ένας μπαράς. Μπράβο. Και θα ανέβουν δύο. Ναι. Άρα μειώνονται κατά δύο οι ομάδες. Θα γίνουν 14 του χρόνου. Έχει ψηφιστεί. Το έχουν δεχτεί όλες οι ομάδες της ΑΕθνικής και της Β' Εθνικής. Ναι, δεν θα γίνει ποτέ. Πώς δεν θα γίνει. Γιατί δεν θα γίνει. Καλά, συγγνώμη, εσύ τώρα παίζετε αυτό το πρωτάθλημα. Γιατί τόσο καιρό λέμε ότι θα πέσουν τέσσερις, τρεις και ένας με μπαράς. Για ποιο λόγο το νομίζω ότι θα γίνει αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω. Τι νομίζεις, θα ανέβουν τέσσερις. Δεν ξέρω. Κάτσε να τελειώσει το πρωτάθλημα. Όχι, όχι, άλλο. Μέχρι να τελειώσει το πρωτάθλημα. Άλλο σε ρωτάω. Και να ξεκινήσει το καινούργιο μπορεί να αλλάξουν πολλά. Τι θα γίνει, άλλο σε ρωτάω. Σου λέω, διανύουμε ένα πρωτάθλημα που συζητάμε ότι θα πέσουν τέσσερις. Εσύ τι νομίζεις, θα ανέβουν τέσσερις. Όχι. Δύο θα ανέβουν. Ναι. Ένας απευθείας και ένας με μπαράς. Άρα αυτό και πέφτουν τρεις απευθείας πέφτουνε ναι, και ένας με μπάρας. Ναι. Άρα θα μειωθούν οι ομάδες. Δύο. Ναι, από 16-14. Κάτσε τώρα. Μπορεί να γίνει τίποτα μέσα στο καλοκαίρι, αρχές καλοκαιριού, μέσα καλοκαιριού που λείπει ο κόσμος και να μπουν άλλες δύο ομάδες φίνα. Κάτσε, περίμενε, δεν τα έχεις ζήσει. Δεν τα ξέρεις. Όχι, τα ξέρω. Λέω ότι στη διάρκεια όλο αυτού που κάνουμε 6 μήνες τώρα εκπομπές, ας πούμε δεν το διαρωτήθηκες αυτό το πράγμα. Το είχες σαν δεδομένο δηλαδή εσύ ότι μπορεί να αλλάξει. Δεν διαρωτήθηκες ότι ισχύει αυτό, δεν ισχύει. Γιατί όπως σωστά λες, στην Ελλάδα είμαστε και τα έχουμε δει σχεδόν όλα, αν όχι όλα. Γιατί πάντα γίνεται κάτι. Τον Παναθηναϊκό πώς το σώσανε και έριξαν τον Ηρακλή, δεν το κατάλαβα. Τον Ηρακλή για αυτό το πράγμα τον είχαν ρίξει. Τον Παναθηναϊκό γιατί το σώσανε. Ναι, για σωστά. Δεν αλλάξανε τον νόμο και κρατήσανε τον Παναθηναϊκό στην μεγάλη κατηγορία. Τώρα δες, πάλι χθες που το είδα, δεν θυμάμαι, λέει αισιόδοξοι άνθρωποι του Παναθηναϊκού για την επόμενη χρονιά για την αδειοδότηση. Συγγνώμη, πάλι χωρίς να ξέρω, πολλές ερωτήσεις κάνω σήμερα. Έχει αλλάξει τίποτα στα οικονομικά δεδομένα του Παναθηναϊκού που θα του επιτρέπει του χρόνου να έχει αδειοδότηση? Σου λέει ότι έχει περάσει μια χρονιά, στην οποία αυτή η χρονιά μπορεί από εισιτήρια, από χορηγούς, από διαφημίσεις να βελτιώθηκαν τα οικονομικά του Παναθηναϊκού. Δεν έχει λυθεί όμως. Ναι, υπάρχουν. Να χρωστάω 50, λέω, 50 ευρώ και να βελτιώθηκαν να χρωστάω 45. Ευχαριστέας, πολιτεύτηκε και ο Ευχαριστέας. Ναι, δεν το διάβασες. Και ο Σταυρόπουλος, ο Μάτζικ. Σοβαρά, πού ο Σταυρόπουλος? Να, εκεί που είναι ο Χαριστέας. Πες, γιατί κακό είναι, τι δεν είναι κακό. Δεν χρειάζεται να τους κάνουμε διαφήμιση, δεν γουστάρω να τους κάνω διαφήμιση. Όπως και άλλοι. Ναι, μην το πάμε.
όχι μην το πάμε στα πολιτικά, καλά είναι να σχολιάζουμε, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που ακούν με τις μασχάλες και μπορεί να μας κατατάξουν σε στρατόπεδο. Αργιανάκη δεν είναι αυτό. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να σχολιάσω. Αργιανός δεν είναι αυτός εδώ. Κάτω, κάτω. Ποιος είναι ο κάτω, κάτω. Κάτω, δεν βλέπεις. Ναι. Όλοι, δύο και ο Ντίνος Κούησα. Βρες τραβούλιακα, δεν βλέπεις. Να, χαριστείας και ο δεξιά, ο δεξιά, ποιος είναι με τα γυαλιά, ρε. Δεν διαβάζεις κιόλα, ρε. Τι παξιμάδι είναι αυτό. Ρε. Να διαβάσω, ρε. Με λες μία, δες την εικόνα και βλέπω την εικόνα. Δεν λες διάβασε. Αυτός που ήταν. Ποιος θα πέσω, γιατί κακό είναι. Στο Πάο Κάρι με το Σπάθα. Στο Άρης Πάο με το Σπάθα που ήταν. Και έπινε ουίσκάκια όταν την πέσανε στο λεωφορείο με το Ζαγοράκι να μου την αποστολή. Ποιος είναι αυτό. Ποιος ήταν στα πραγματικά. Ποιος ήταν, δεν ξέρεις. Στο πώς το διάνυμα δεν χρειάζεται. Ναι. Και κατεβαίνει υποψήφιος με. Τώρα χρόνια κατεβαίνει υποψήφιος. Εγώ διάβασα μόνο για τον Χαριστέα και για τον Ντίνο Κούι. Για αυτού του δύο διάβασα. Υπάρχει και τρίτος. Σε αυτόν που είναι ο Χαριστέα και ο Ντίνο Κούι, ο Ντίνο Κούι είναι και ο Μάτζικ. Ο Σταυρόπουλος. Είναι ο Μάτζικ. Ναι. Ο Σταυρόπουλος. Ναι. Ωραία. Ναι, είπε να μην πούμε. Πώς δεν πολιτεύτηκες εσύ. Εγώ. Ναι. Δεν μπορώ. Δεν γιατί δημόσιο πρόσωπο. Δεν μπορώ να λέω ψέματα. Δεν πει ψέματα. Πει αλήθεια. Ε? Δεν θα κάτσει πολύ βέβαια, μου πει αλήθεια. Αλλά δεν έχει σημασία. Δηλαδή εγώ τώρα δε τώρα από το ένα στο άλλο πώ πάμε. Εντάξει, καλό είναι λίγο πριν το διάλειμμα. Αν έλεγα κάτι. Χαλαρά είμαστε. Ναι, χαλαρά είμαστε. Αν έλεγα κάτι. Ναι. Τουλάχιστον εσύ με ξέρεις αρκετά χρόνια. Αν έλεγα κάτι και δεν μπορούσα να το κάνω, είναι αυτό που λέω εγώ. Ευτυχία. Θα είχα παραιτηθεί. Για σένα το πιστεύω. Ναι. Θα έλεγα. Για σένα. Με βγάλατε να κάνω αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ, παιδιά, να το κάνω. Συγγνώμη, γεια σας. Παλιά, όταν ήμασταν στην τηλεοπτική μαρμίτα, ναι, δεν θα το πίστευα. Ναι. Γιατί σε θεωρούσα ψεύτη, ναι, προπαγανδιστή κτλ. Και το ένα και το άλλο. Βέβαια, στο Πάο Κάρι, για τα Πάο Κάρι. Για το Πάο Κάρι, ναι, βέβαια. Εντάξει. Εκεί είναι οπαδικά και δεν σε γνώριζα και προσωπικά, ναι, σαν άνθρωπο. Δεν σε είχα ζήσει, ρε παιδί μου. Ναι. Και ρωτώ, τι λέει αυτό τώρα εδώ πέρα. Ξέρω εγώ. Προπαγανδιστή. Να μην σε χαρακτηρίζει. Όχι, yeah, αυτό είναι πολύ ελαστικό που είπες. Yeah. Έλεγα, yeah, αλλά. Δεν είναι για εράστο. Ωραία. Καλός άνθρωπος. Για προχώρα. Είναι ειλικρινέστατος. Yeah. Λοιπόν, κατάλαβες. Άμα είναι ένα άνθρωπο δεν το γνωρίζει, δεν τον έχει ζήσει. Εντάξει, δεν μπορεί να βγάλει. Πώς λέγανε για μένα οι φίλοι σου. Και όταν πηγαίναμε καμιά φορά και με γνωρίζανε από κοντά, έλεγαν εσύ ο Τάσος. Έτσι είναι. Τι λέγανε, δεν έκανε τον έτσι, τον τάδε, τον αλλιώ τον. Την Πινελίκη. Άμπραβο. Ναι, δεν κακό. Και όταν βρισκόμασταν από κοντά και πήραμε μια ρετσίνα, ξέρω εγώ, ένα ποτό, τι λέγανε. Λέγανε, εσύ αυτό είναι. Όντω. Γι' αυτό λέμε, όταν δεν γνωρίζει έναν άνθρωπο από κοντά, μπορεί να διαμορφώσει λαθασμένα. Είναι σε αυτό που λέγαμε και σου λέω. Αλλά εσύ δεν την άντεγε στην πολιτική. Όχι, δεν γίνεται με τίποτα. Δεν υπάρχει περίπτωση να την άντεγε γιατί είσαι ειλικρινέστατο. Πρώτα απ' όλα με τον εαυτό σου και μετά με του. Απέναντι για δημοτικό σύμβουλο, ένα-δύο με είπανε, να σου πω την αλήθεια. Mm. Αλλά εντάξει, ρε φίλε, τώρα όπως γράφει και ένα απόφθεγμα στο Facebook, εγώ δεν κατεβαίνω, λέει, δημοτικό σύμβουλο, γιατί όλοι κατεβαίνουν για δημοτική σύμβουλη πάνω κάτω. Mm. Δηλαδή δεν ξέρω και από του 10, αν φωνάξει έξω, δημοτικέ σύμβουλε, μπορεί να γυρίσω καμιά 100 κεφάλια ταυτόχρονα. Λοιπόν, δεν θα μπορούσα, φίλτατε. Ή αν είχα αναμειχθεί και σαν κι αυτό να που είναι τώρα πρωθυπουργό, με άλλο πρόγραμμα βγήκε και άλλο έκανε. Εγώ θα είχα παραιτηθεί. Θα έλεγα αν ήμουν ο Τσίπρας. Πήγα παιδιά στην Ευρώπη, μου ρίξαν τα χαστούκια, δεν μπόρεσα να κάνω. Παρετούμε, δεν μπόρεσα, δεν μπορώ να κάνω αυτά που είπα. Γεια σας. Αυτός όμως όχι μόνο μπόρεσε. Λοιπόν, τέλος πάντων, εντάξει, άλλη συζήτηση αυτή μεγάλη. Δεν θα μπορούσα. Εσύ θα μπορούσες, ούτε και εσένα. Όχι, είμαι άνθρωπος που μιλάω εγώ καταρχήν, δεν την πνίγω. Είμαι άνθρωπος που δεν έμαθα στη ζωή μου να καταπίνω. Αυτό... Ναι, ρε παιδί μου, έβγαινες με τον Τσίπρα, ήσουν βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Με άλλο πρόγραμμα βγήκες και άλλα ψηφίζεις. Δεν θα την είχες κάνει με ελαφριά πηδηματάκια. Φυσικά δεν την είχα κάνει. Ναι. Όπως είδες, από τους πόσους είναι του ΣΥΡΙΖΑ, 145, τι νομίζω κανένας να πόσοι, την έκανε. Ξέρεις πόσοι... Κανένας δεν νομίζω να ξέρεις πόσοι πριν γίνουν βουλευτές ή δημοτικοί σύμβουλοι ή πολιτικοί και αρχίζουν να χρηματίζονται για αυτό που κάνουν, λέγανε «Α, εγώ δεν υπάρχει». Και μόλις. Ναι. Μόλις πέσανε τα γκαφρά και γλυκάθηκε η τσέπη τους. Ωραία, φίλε, άλλαξε τι. Και λαδόθηκε. Ωραία. Το πεινασμένο αντεράκι τους και βάλανε καμιά 15 κιλά, 20, 30, 58 Ωραία. Κιλά παραπάνω. Βάλανε καμία ζώνη με τόκα της προκοπής γιατί φορούσανε το σχοινί από το χωριό του παππού τους που δέναν το γάιδαρο. Ξέρεις, αγορίνα μου, τι όμορφα και ωραία. Ανέρεσαν τα πάντα. Γίνανε ως φιοκάμπτες και σχήπανε να πάρουν το σαπούνι. Ναι, ξέρεις πόσοι από αυτούς. Εγώ πιστεύω το 90% από όλους. Είναι διαφορά. Εδώ είναι ένα καλό παράδειγμα που λες. Ναι. Είναι ωραίο να βλέπεις πριν. Δηλαδή να γεννάς πίσω το χρόνο, να βλέπεις βιντεάκια στο YouTube παραδείγματος χάρη. Πώς ήταν αυτός, πώς μιλούσε, όχι πώς μιλούσε, ακόμη και με τι έλεγε. Τι έλεγε, καλά. Ναι. Αλλά πάνω και σε αυτό που είπες για τη ζώνη, ακόμη και τι φορούσε τότε. Ναι.
πριν, δεν λέμε πριν 20 χρόνια, πριν 4-5 χρόνια πριν γίνει η κυβέρνηση. Έτσι, έτσι. Και τι φοράει τώρα. Ακόμη και αυτό υπάρχει τεράστια αλλαγή. Καμία σχέση. Τεράστια αλλαγή, αλλά το σημαντικό είναι το τι έλεγε και τι έκανε. Ναι. Εγώ δεν ξέρω κανένα να μας βοηθήσουν εδώ οι φίλοι από τους 145. Να παρετήθηκε, δεν ξέρω. Τι να παρετήθηκε, ρε φίλε. Κανένας δεν παρετήθηκε. Όταν ευτυχία μηδέν. Όταν το όχι του λαού σε ένα δημοψήφισμα του κάνεις ναι, δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα αυτό. Όταν βλέπεις την κατακραυγή όλου του λαού σε όλες τις πόλεις, σε όλη την Ελλάδα για το θέμα το μακεδονικό της Μακεδονίας που δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν πια λόγω της άσχημης αντίδρασης που έχει, δικαιολογημένης άσχημης αντίδρασης που έχει ο κόσμος, γιατί προδόθηκε, ο κόσμος νιώθει προδομένος, νιώθει πουλημένος. Ο λαός, ο ελληνικός, το μεγαλύτερο ποσοστό, έτσι αντιλαμβάνομαι εγώ, αυτό εισπράττω, νιώθει ότι πουλήθηκε, ότι πούλησαν το όνομα της Μακεδονίας για να κερδίσουν κάτι άλλο. Κατάλαβες. Και βγαίνει προχθές, δηλαδή είναι και προκλητική. Βγαίνουν και λένε ότι τόσα χρόνια, πώς το είπε, ταλαιπωρούσαμε, λέει, τους Μακεδόνες, δεν σεβόμαστε τους Μακεδόνες. Τι λες, ρε. Εντάξει. Τι λες, ρε. Τι λες, ρε. Να μην σε πω κάπως αλλιώς. Λοιπόν, πάμε στο. Ποιους Μακεδόνες ταλαιπωρούσαμε. Ανιστόρητοι. Πάμε στα διαδικαστικά να περάσουμε και στο πρώτο διάλειμμα και να μπούμε και στα αθλητικά. Κάναμε ένα έτσι. Εντάξει, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, φίλοι. Κατάντησε επικίνδυνο πλέον αυτό. Όχι, από αλλού ξεκίνησε η συζήτηση και έφτασε στο πολιτικό. Δηλαδή, το Ματζιούκι ξεκινήσαμε. Ναι, δημοκρατικά πολιτεύματα μαζί σου. Ναι, μ' αρέσει η δημοκρατία, μ' αρέσει η ελευθερία λόγου. Ναι, αλλά να έχουμε ένα όριο, παιδιά. Να υπάρχει ένα stop. Δεν γίνεται να ξεπουλάς. Ναι, δεν υπάρχει λέξη ευτυχία. Δεν γίνεται να ξεπουλάς το όνομα της πατρίδος. Λοιπόν, για να κερδίσεις κάτι άλλο. Δεν ξέρω ποια είναι και αν υπάρχουν κέρδη, αν υπάρχουν ωφέλη ή αν υπάρχουν άσχημες καταστάσεις. Θα τις δείξει. Θα τις δείξει ο χρόνος αυτό. Ο χρόνος. Πάμε. Πορκί το ψητοπολείο. Το πορκί το ψητοπολείο με τις αυθεντικές και παραδοσιακές του γεύσεις, με ντόπια κρεατικά και χειροποίητες νοστιμιές να σας τρέχουν τα σαλιά. Ο καλύτερος γιος της πόλης, χοιρινό σου κοτόπουλο. Σουβλάκια, κοτόπουλο, πανσέτες, σουτζουκάκια, χειροποίητα μπέργκερ. Κλάψουμε νου με πολλές επιλογές για ένα 4 άτομα, αλλά και ολόφρεσκες σαλάτες και συνοδευτικά. Πού είναι το πορκίτο, κύριε Τρέλια? Καραολή και Δημητρίου 52, πρώην διοικητηρίου, ξέρετε στην ανηφόρα. Φάτσα κάρτα. Από το διοικητήριο. Ναι, φάτσα κάρτα το Υπουργείο Γλάστρα αυτό Μακεδονία Θράκης. Και delivery στο 2310-520-555. Μην το παίρνετε για κακό. Γλάστρα είναι. Δεν το λέω για κακό. Δεν έχει καμία αρμοδιότητα. Αν υπάρχει κάποια αρμοδιότητα, δεν την ξέρω, να μας την πείτε. Κατεβάστε την εφαρμογή μας από το App Store για συσκευές iPhone ή από το Google Play για συσκευές Android και πάρτε έκπτωση 10% σε κάθε παραγγελία. Και κάποιες λαχταριστές προσφορές ενδεικτικά να αναφέρουμε, κύριε Τρέγια. Ναι, ας στείλουν όμως και καμιά λαχταριστή προσφορά, να τη δοκιμάσουμε, να τις λέμε, λίγο με μεγαλύτερη έμφαση. Ναι, παιδί, να μασάμε και να μασάμε και να τη λέμε, έχει διαφορά, ξέρω εγώ. Και πεινάω κιόλας να σας πω. Με στείλτε πεινάω, τίποτα. Πορκίτο, λοιπόν, λέμε. Πληρώσουμε, δεν είναι. Θα πληρώσουμε. Εννοείται. Και προχθές δεν πληρώσαμε, παραγγείλαμε. Πάντα πληρώνουμε. Δύο μπέργκερ με γύρο και μία κοκακόλα μόνο με 5 ευρώ. Ένα special burger και μία κοκακόλα επίσης 4 ευρώ. Δύο special burger. Ένα τσίκι και μία κοκακόλα 5,90 και ένα κλαμπ αλαντικών και μία κοκακόλα 5 ευρουλάκια. Εξειδικευμένο συνεργείο αυτοκινήτων Motorsport Τσερκέζος. Εγγυημένο σέρβις αυτοκινήτων με γνήσια ανταλλακτικά για όλα τα μοντέλα αυτοκινήτων. Πολυετής εμπειρία, λογικές τιμές, συνέπεια προς τον πελάτη. Εξειδίκευση και άμεση λύση των προβλημάτων του πετρελοκινητήρα σας σε χρόνο ρεκόρ από επαγγελματίες του χορού. Παντός τύπου επισκευές στο φθαρμένο σας μάνα του οχήματός σας. Σέρβις αυτοκινήτων παντός τύπου Ιορδάνης Τσερκέζος. Άλλο ένα βράδυ κοντά μας ο αδερφός Ιορδάνης, το νεαπολιτάκι αυτό, ο πολύ καλός μάστορας, ο φίλος μου Ιορδάνης, ο οποίος βρίσκεται στη λεωφόρο Ανδρέα Παπανδρέου 252. Ανδρέα Παπανδρέου 252, λίγο πιο πάνω από τον ιστορικότατο Σκορπιό. Τηλέφωνο για το σέρβις και την επισκευή του οχήματός σας, παντός τύπου επαναλαμβάνω, βενζινοκινητήρες, πετρελοκινητήρες κτλ. 2310-635-809, 2310-635-809 και δωρεάν τεχνικό έλεγχο φυσικά για να σας πει τι πρόβλημα έχει το αυτοκίνητό σας, τι χρειάζεται να φτιάξετε ο φίλος μου ο Ιορδάνης στην Ανδρέα Παπαδρέου 252. Καλησπερίζουμε το πρατήριο υγρό καυσίμων και δυναμής πετρελαίου θέρμανσης του Ισακ Τεχλικίδη. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο, προσέξτε, ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού, παιδιά. Καθημερινά όλο αυτό.
Πάτε και βάζετε, δηλαδή, Ανδρέα Παπανδρέου 2.25 στο γεφυράκι των Μετεώρων, όπως πας προς Μετέωρα από Νεάπολη αριστερά, έτσι, Ανδρέα Παπανδρέου 2.25, ενισχυμένο καύσιμο καθημερινά, στην τιμή του απλού. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, μόνο στον Ισακ Τεχλικίδη. Ένα πρατήριο που σας φέρνει πάντα το πετρέλαιο του μήνα στην ώρα του, και φυσικά σας αλλάζει τα λάδια με μεγάλη ποικιλία από λιπαντικά στο αυτοκίνητό σας και τεράστια ποικιλία από αξεσουάρ αυτοκίνητο. Για όλους τους φίλους που θέλετε να παραγγείλετε το πετρέλαιό σας, κάντε τώρα λίγο έναν έλεγχο στις δεξάμενές σας, γιατί από αύριο πέφτει 10 βαθμούς η θερμοκρασία με βροχές, δυνατούς ανέμους κτλ. Από ό,τι λέει η μετεωρολογική υπηρεσία. Κάντε λοιπόν έναν έλεγχο στις δεξάμενές αν έχετε πετρέλαιο και αν χρειάζεται συμπλήρωμα. Τηλεφωνήστε στο 2310-611-256, 2310-611-256. Θα σας απαντήσει ο φίλος μας ο Ισακ να κάνετε την παραγγελία σας για να έρθει με μεγάλη συνέπεια στην ώρα του ό,τι παραγγείλετε. Η δική σας εξυπηρέτηση άλλωστε είναι και η δική μας ευχαρίστηση. Τέλος, κοντά μας και το κομμωτήριο Ανανέωση, η φίλη μας η Πόπη, εκεί που κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρώ. Δεν λέμε ποτέ ψέματα. Καλά ακούτε. 5 ευρώ κούρεμα. Αντρικό, γυναικείο και παιδικό μόνο με 5 ευρώ. Ανδρέα Παπαδρέου 2.25 στην Νεάπολη στο γεφυράκι Μετεώρων και το κομμωτήριο Ανανέωση. 2310 τηλεφωνείτε 616-999 για τα ραντεβού σας να ανανεωθείτε και να κουρευτείτε οικογενειακώς ή οικονομικά μόνο με 5 ευρουλάκια στη φίλη μας την Πόπη. Αυτά και με τους φίλους υποστηρικτές της εκπομπής. Θα περάσουμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά θα ανοίξουμε και τις γραμμές. Έχουμε και ένα-δύο πραγματάκια να πούμε. Αρκετά πραγματάκια έχουμε να πούμε. Εντάξει, έχουμε την Εθνική, με το μεγάλο τον Άγγελο Αναστασιάδη. Έχουμε και μία-δύο ειδησούλες. Έχουμε μία-δύο ειδησούλες για ΠΑΟΚ Άρη. Έχουμε τα σημαντικότατα μάτσε. Ξάνθη ΠΑΟΚ, Άρη Σόφη. Σαββατοκύριακο. Έτσι, Ολυμπιακός Ατρόμητος. Ολυμπιακός Ατρόμητος. Καλά ματσάκια αυτά. Το Ολυμπιακός Ατρόμητος ενδιαφέρει και τον ΠΑΟΚ και τον Άρη. Σωστά. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο διάλειμμα. Δεν είπαμε Ιωάννη Ζάτση στην ηχοληψία, ναι, ο καλός μας ναι, φίλος και ηχολήπτης. Και είπαμε το 2310-287 και 3 οκτάρια, όπως και 6945-287 και 3 οκτάρια, θα είναι ανοιχτό αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Είχαν πει ότι ο τελικός κυπέλου φέτος θα έχει βαρ. Θυμάμαι στην αρχή της χρονιάς που είχε, νομίζω ο υφυπουργός πάλι, τον αναφέραμε, είχε πει... Και από την ΕΠΟΕ. Στο τέλος του πρωταθλήματος και ότι ο τελικός. Ο τελικός θα γίνει με βαρ. Με βαρ, ναι. Και από του χρόνου θα υπάρχει 100% το βαρ. Ένα σημαντικό λοιπόν βήμα για τη λειτουργία του βαρ από την επόμενη σεζόν στο πρωτάθλημα της Super League έγινε σήμερα με την απόφαση της ΕΠΟ να προχωρήσει στην ενοικίαση ακινήτου που θα στεγάσει τον εξοπλισμό του βαρ και θα λειτουργεί ως στρατηγείο της διαιτησίας αφού δεν αποκλείεται να μεταφερθεί εκεί και η ΚΕΔ, η Κεντρική Επιτροπή Διαιτησίας. Το κτίριο λοιπόν που θα ενοικιάσει η ΕΠΟ, καταρχήν βρίσκεται στην Αθήνα, δεν μπορούσε να βρεθεί κάπου αλλού, λογικά, στο Μαρούσι, έχει επιφάνεια 350 τετραγωνικά μέτρα και άλλους χώρους αποθήκης κτλ. Και θεωρείται ότι πληρεί όλες τις προϋποθέσεις για την λειτουργία του ΒΑΡ. Αυτή είναι μία από τις ειδήσεις που μπορούμε να την αναφέρουμε ως σημαντική για κάποια αρχή. Εγώ το αποκλείω το γεγονός ότι θα υπάρχει ΒΑΡ στο τελικό του κυπέλου. Αυτό δεν θα υπάρχει 100%. Έχουμε γύρω στις 50 ημέρες χοντρικά από σήμερα για το τελικό του κυπέλου. Πολλές είπα. Πόσες είπες? Πολλές είπα, πάρα πολλές είπα. 50. Λίλιος, όχι, Μάιος. Όχι. Είναι 24, 30, 41, 45 μέρες περίπου. Απρίλιος, Μάιος. 11. 11. 45 μέρες, ναι. 45 μέρες. Πολλές είπα 50. 50 με κάτι λιγότερο 50. 45 μέρες. Σιγά μη σε 45 μέρες στήσουν όλο τον απαραίτητο εξοπλισμό, τους ανθρώπους, τους υπαλλήλους που θα διαχειρίζονται το ΒΑΡ κτλ. Αν θα ξεκινήσει από την επόμενη αγωνιστική σεζόν 2019-2020 το πρωτάθλημα και έχουμε ΒΑΡ τότε, θα το θεωρήσω επιτυχία. Χίλια χρόνια θα ζήσει. Ναι, θα το θεωρήσω επιτυχία. Πλάκα κάνεις τώρα δηλαδή. Ναι, έλα μέσα, δεν πειράζει. Τι φαγητό έφερες? Καλώς την. Σε είδαμε με τις σακούλες. Καλώς την Γρηγορία. Γρηγορία, χίλια χρόνια θα ζήσεις. Ναι. Για σένα λέγαμε πριν 10 λεπτά, όχι στον αέρα. Μιλούσαμε για σένα. Ναι. Ότι χάθηκες, τι κάνεις, πώς είσαι. Τι είναι, τι πήρες? Μαγιό. Μαγιό. Βάλτο.
Βάλτε το κατευθείαν να το δούμε. Είναι καλό, δεν λέει. Κάνουμε live. Hey. Κάνουμε live. Θα κάνουμε και ναι, και τέτοιο. Live από το. Πάλι face. Καλά που δεν γράφει κάτι. Γιατί το χρώμα άρχισε να. Γράφει, γράφει. Εγώ το ήξερα ότι γράφει. Ωραία, την Πολωνία. Δεν την έχει δει την μπλούζα. Την Τσεχοσλοβακία μας. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Κύριε Τρέγια, ταξιδεύει. Στο λαμπαουτάρις είμαστε. Ένας λόγος παραπάνω το βγάλεις. Ναι, όχι. Βάλε άλλο. Τρέγια. Ναι, ποιος που. Live θα κάνω. Ναι, ναι, πώς, ναι. Ποιος που, δεν ναι. Θα έχασε τα λόγια σου. Τι. Ταξιδεύει στα Κανάρια νησιά. Κανάρια. Στα Καναρίνια δηλαδή. Κίτρινα πάλι. Ναι, για τον Γκαρσία ο Διαμαντόπουλος. Αυτό δείχνει ότι πέραν τώρα, γιατί κακά τα ψέματα, 1,5 εκατομμύριο χθες που το διάβασα και βγήκε ότι ο Άρης δίνει 1,5 εκατομμύριο, κατέθεσε μάλιστα πρόταση για τον Ματέο Γκαρσία, να πω την αλήθεια, την, μου φάνηκε έτσι υπερβολικό, αλλά αποδεικνύεται ότι είναι αληθές, ότι θα πάει εκεί ο κύριος Διαμαντόπουλος. Ναι, δηλαδή αποδεικνύεται. Τώρα είναι καλός ο Διαμαντόπουλος που σας έχει πέμπτους και σας βγάζει Ευρώπη, έτσι. Γιατί πιο πότε δεν είναι καλός. Το βρίζανε, τον κράζανε εδώ πέρα. Πόσοι φίλοι του Άρη, ο Μπουγάτσας και τα λοιπά. Πάλι θα σου πω το ίδιο. Ψέματα λέω. Εγώ η άποψή μου είναι ότι στο τέλος της χρονιάς ξυρίζουν τον γαμπρό. Τότε από τον πρόεδρο, τον προπονητή, τους παίκτες, τον τεχνικό διευθυντή, εκεί θα γίνει το ταμείο και αν οι στόχοι της ομάδος έχουν επιτευχθεί, εκεί θα δώσουμε και τα. Χωρίς να έχεις αντίπαλο διεκδικητή για την κατάκτηση της πέμπτης θέσης, την αποκτάς. Δίκαια εσύ θα πω για εγώ. Το πρωτάθλημα, ποιον είχες αντίπαλο. Τον Ολυμπιακό. Ποιον έχεις? Τον Ολυμπιακό. Ωραία. Και τη Χάρτινε. Ναι. Αυτή η ΑΕΚ, αυτός ο Ολυμπιακός είναι. Είναι Ολυμπιακός όμως. Καλά, Ολυμπιακός είναι. Και ο άλλος είναι ο Παναθηναϊκός. Ποιος Παναθηναϊκός? Ποιος Παναθηναϊκός? Σε παρακαλώ. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος, επαναλαμβάνω, να διαβάσουμε το ρεπορτάζ. Είναι η αγαπημένη σας ομάδα, Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός είναι η δικιά μας αγαπημένη ομάδα. Λίγο. Α, καλά που το έπαιζε. Λίγο. Αγαπημένη ομάδα, κύριε Τρέγια, αγαπημένη ομάδα. Άλλο ψήφισε ο Ολυμπιακός, τέτοιο άλλο ψήφισε ο Άρης. Που για μένα λάθος ψήφισε ο Άρης. Για μένα. Οι τρεις αντιρρησίες. Για μένα λάθος. Για ποιο λέω, για ποια ψηφοφορία λέω. Εγώ λέω για τους 13 που ψηφίσανε να γίνει αγωνιστική κανονικά και οι τρεις ψηφίσατε εσείς, ο Πανιόνιος. Και ο Ολυμπιακός ψηφίσατε. Αυτό που λέει, τι είναι αυτό. Θα φάμε. Τι είναι αυτό. Μαστίχα μας έφερες, δε. Τι έκανα. Πεινάμε μαστίχα. Θα φάμε. Λοιπόν. Με γεύση γύρου είναι. Κύριε Τρέγια. Ποιος είναι. Άσε με γεύση γύρου. Ναι. Έγινε μια ψηφοφορία πρόσφατα. Τι ψηφοφορία για πείτε. Έγινε ψηφοφορία. Εσείς τα βλέπετε αυτά. Εμείς αγωνιστικά μας ενδιαφέρει το θέμα. Τέλος πάντων, πείτε το παρασκηνιακό. Δεν είναι παρασκηνιακό. Α, ναι. Έγινε μια ψηφοφορία για τον κύριο Καγκάτση. Τον μπαμπά. Για τον μπαμπά. Καταδικαστεί ο κύριος Καγκάτσης. Ναι. Κατέχει μία θέση, δεν μπορώ, δεν θυμάμαι. Όταν ήταν πρόεδρος της ΕΠΟ. Όχι, τώρα λέμε το. Τώρα είναι πάλι μες στην ΕΠΟ κάτι. Ναι, γλυκέ μου. Ναι. Για πότε δικάστηκε. Α, για πότε, ναι. Αυτό με λέμε. Την κάρτα υγείας των ποδοσφαιριστών. Καταδικάστηκε. Λείπουν, λέει, 16 εκατομμύρια ή 30, δεν θυμάμαι το νούμερο, δεν παίζει και ρόλο. Ψιλοπράγματα. Ψιλοπράγματα. Τι είναι 16 εκατομμύρια, έτσι. Τι είναι. 16 εκατομμύρια. Εδώ ο Ιβάνανος ένα τσάι έπιε και έδωσε 11. Ναι, άκουσε. 16 εκατομμύρια. Αυτό είναι το μόνο κακό που έχει κάνει το ευρώ. Δηλαδή, λέμε 16 εκατομμύρια ευρώ. Τα 16 εκατομμύρια ευρώ είναι 5,5 δισεκατομμύρια δραχμές. Τίποτα δεν είναι. Τι είναι. Τίποτα δεν είναι. Τέλος πάντων. Είναι, δεν είναι. Καταδικάστηκε γι' αυτό αμετάκλητα. Όχι μόνο ο κύριος Γκακάτσης και κάποιοι ακόμη. Τιμωρήθηκαν, τους βάλαμε μέσα. τους βάλαμε μέσα. Μεγάλο γέλιο, κοιτάξτε καλά. Για τον Τζίλο βάλαμε κανένα μέσα. Για τον Τζίλο. Τιμωρήθηκε κανένας από αυτούς που πιάσανε. Ποιο ήταν ο εγκέφαλος που διέταξε να ξυλοκοπηθεί άγρια ο διαιτητής Τζίλος. Λοιπόν. Δεν το βρήκανε. Μαστίχα μας εφέ. Λοιπόν, άκου να δει. Μαστίχα μας εφέ, δεκά πιτόκιο. Λοιπόν, έλα. Καταδικάστηκε ο κύριος Γκακάτσης. Αμετάκλητα. Κατέχει μία θέση στην ΕΠΟ. Δεν ξέρω τι είναι. Σύμβουλος κάτι είναι. Κατέχει μία θέση, μία θεσμική θέση. Πώς γίνεται να έχεις καταδικαστεί για κακούργημα, νομίζω είναι κιόλας. Ναι. Και να είσαι ακόμη στη θέση σου, δεν μπορώ να το καταλάβω. Ρώτα τον Ζαγοράκη, που είναι ευρωβουλευτής. Όχι, δεν θα ρωτήσω. Και, έχουν και πολύ καλές σχέσεις. Τον είχε φέρει στη διοίκηση του ΠΑΟΚ τότε. Ναι. Έπαιρνε 15.000 ευρώ το μήνα. Θα τα ξεχνάμε εμείς. Ναι. Είναι ρεσινιά για μας, ΠΑΟΚ, ξέρεις αυτά, είναι τα πράγματα. Δικά σας. Ναι, αλλά, εγώ δεν μιλάω για δικά σας. Ναι, αλλά εμείς τα αναφέρουμε. Ναι, αυτά δεν μιλάω για. Τώρα τα αναφέρετε. Λάθος κάνεις. Τότε. Λάθος κάνεις. Ας πρόμευρες πτήσεις έκανα την εκπομπή. Αγκριώτη, στον 103 και τα λέγαμε. Στο σπορ 103 που έκλεισε. Λοιπόν, λέω. Μες την πνίγουμε. Ότι ένας καταδικασμένος αμετάκλητα νομίζω κιόλας. Ναι. Κατέχει μία θέση
Και ο κύριος Γραμμένος που ηγείται της ΕΠΟ δεν τον διώχνει. Ποιος Γραμμένος. Τι είναι ο Γραμμένος. ΠΑΟΚ. Όχι, τι είναι, λέω στην ΕΠΟ. Πρόεδρος, δεν τι είναι ο Γραμμένος. Ο Γραμμένος είναι πρόεδρος στην ΕΠΟ. Ποιος είναι ο πρόεδρος ΕΠΟ. Πότε έγινε ο Βαγγέλης πρόεδρος. Ναι, δεν το καταλάβαμε. Ένα live το χρειάζεται τώρα. Δεν ένα το καταλάβαμε. Ένα live το χρειάζεται. Δηλαδή, άμα. Όταν λέω ότι χρειάζεται κάμερα στο στούντιο. Δεν μου λες, άμα σου πω τώρα κάτι παρόμοιο, θα συμφωνήσεις. Ναι. Ξέρεις ποιος ήταν πρόεδρος στην ΠΑΕ ΠΑΟΚ επί εποχή Σαββίδη. Ποια εποχή Σαββίδη, τώρα τι. Πρόεδρος στην ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Δεν το θυμάστε. Και πολλοί ΠΑΟΞίδες τώρα θα μείνετε έκπληκτοι. Θα το θυμίσω εγώ. Γιατί πέρασε απαρατήρητος. Και όμως ήταν πρόεδρος στον ΠΑΟΚ. Ο Τζακ Αγγελίδης. Ποιος Αγγελίδης, το Άρη, ο Βασιλιάς. Ο Τζακ Αγγελίδης. Πρόεδρος στον ΠΑΟΚ ήταν. Ο Τζακ Αγγελίδης. Τον Τζακ Αντεροβγάλτε ξέρω, τον Αγγελίδη. Κατάλαβες, έτσι είναι και ο Βανζέλ γραμμένος. Άλλο θέλω να πω. Τέλος πάντων, άκουσε. Αυτό είναι ωραία συζήτηση. Το θυμάσαι είναι τον Τζακ Αγγελίδη. Ε? Άκουσε με λίγο. Ναι. Πόρε είναι φίλε, είναι μπράβο σου ρε τραγικό. Το κλειδί. Το κλειδί που ανοίγει τις μπίρες. Πω. Λοιπόν, να πω κάτι κύριε. Τι να πεις, το πες τι θες. Ναι, τώρα τι. Σταμάτα, μην το λες, πες. Ευτυχώς ανάβει και κόκκινο φωτάκι εδώ πέρα, να είναι καλά. Λοιπόν, ενδεικτικό είναι. Λέω ότι όποιος και να είναι, όποιος και να τώρα κάνει κουμάντο. Το ίδιο θα είναι. Δεν θα βγάλω. Ναι, λέγε, ναι, πες το, ναι. Λέω ότι ο κύριος Γραμμένος είναι ο πρόεδρος της ΕΠΟ. Αυτός φαίνεται, είναι δεν είναι. Λοιπόν, άρα έχουμε μια καταδικαστική απόφαση εδώ για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι υπάλληλος της ΕΠΟ. Δηλαδή είναι σαν να έχεις μια δουλειά, έχεις έναν υπάλληλό σου, ο οποίος καταδικάζεται για αδίκημα τέτοιο και εσύ λες, εντάξει, τι με νοιάζει εμένα. Όχι, δεν είναι έτσι. Ε. Όποιος καταδικάζεται. Και έγινε ψηφοφορία. Mm? Έγινε ψηφοφορία, ο Ολυμπιακός ζήτησε, νομίζω έτσι είναι το τέτοιο, φυσικά αυτός ο άνθρωπος να πάψει να έχει θεσμικό ρόλο στην ΕΠΟ, να τον απολύσουν. Mm. Έγινε μια ψηφοφορία. Ξέρεις, ψηφισοάρης. Καλά να σε κάνουν δεν καγκάτσι εκεί τώρα οι Ολυμπιακοί. Ξέρεις, ψηφισοάρης. Λάθος για εμένα. Όχι. Δεν ψήφισε αυτό που. Ψήφισε Ολυμπιακός. Δεν ψήφισε αυτό που ψήφισε ο Ολυμπιακός. Κάπου πρέπει να διαφέρεται. Φίλε. Δεν πρέπει και κάπου για το ξεκάρβομα να διαφέρεται. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Μα δεν θα γίνει τίποτα. Λάθος ψήφισε για μένα. Δεν θα τιμωρηθεί. Λάθος. Άκουσε να σου πω. Ναι, τι είναι. Επειδή δεν πρόκειται να τιμωρηθεί κανένας. Δεν είπαμε να τιμωρηθεί, να τον απολύσουν. Για το ξεκάρφωμα και για να κλείσουμε λίγο τα ματάκια των αλλών. Γιατί μας πήραν χαμπάρι. Ξέρετε αυτές τις στατιστικές. Κολόμπαρο μας πήραν ήδη. Ξέρετε αυτές τις στατιστικές. Το κολόμπαρο μας πήραν ήδη. 15 χρόνια ήσουν έτσι, ναι, σωστά. Έτσι. Μπράβο. Yeah. Πρέπει λίγο το ξεκάρφωμα, ρε παιδιά, κάτι να πούμε διαφορετικό. Μη μας ασαζώ. Την άλλη φορά που τα φέρεις, καλά σου λέει Γρηγορία, μαστίχες. Πεινάμε και μας έφερες μαστίχες, λέει Γρηγορία. Δεν άκουσες την εκπομπή. Όχι, για φαΐ θα πάμε. Το προσκέτο, πρόσεχε αυτό. Έτσι, άστο εκεί, καλά είναι. Τι, Γρηγορία, γιατί. Τι, Γρηγορία. Κρύα χέρια. Δεν είπα τίποτα, Γρηγορία. Γιατί. Ερωτευμένη είναι σίγουρα. Γιατί. Ωραία φορμούλα, αλλά εντάξει. Καλή. Καλή φορμούλα. Και βλέπω και βελτίωση εμφανισιακά. Τι εννοείς, ε? Εννοώ, ξέρει αυτή τι εννοώ. Ξέρω. Εντάξει, το, ναι, ξέρει. Ακούει. Ξέρει, ακούει. Ναι, δεν είναι κοφάλα. Άμα την μανατζάρω, εγώ θα σε πω εγώ. Λοιπόν. Άμα θα έρθει τις εκπομπές του χρόνου. Λοιπόν, κύριε Τρέγια. Έλα, θα κάνεις το διάλειμμα. Θα κάνουμε το διάλειμμα. Να, το 23, 10, 2, 87 και 3, 8. Κούρουσαν τα μάτια σου, Μωσή, δεν γρήγορα. Εγώ. Ανάθεμάσαι. Εγώ, μωρέ. Να χάθεις. Αυτό είναι. Αυτό. Ντροπή δεν έχει 51 χρονών. Όταν μια κάμερα εδώ πέρα. 51 χρονών. Όταν λέω να βάλουμε μια κάμερα. Να κάνεις. Λέω εγώ. 51. Λέω να βάλουμε μια κάμερα στο στούντιο να δούμε τι γίνεται. Είναι, στο έλεγα εγώ. Είναι κρυφός, κρυφός είναι. Ναι. Πάμε στο διάλειμμα, δεν θα γίνει εδώ. Γιάννη, από ό,τι κατάλαβε, δεν έχουμε κάνει αμέρικα μάρνα εκπομπή. Επιστρέψαμε. Μπράβο. Ακούγουμε. Ακούγεσαι, μια χαρά. 23 10 287 38, 69 45 287 38. FM και ενώ το μήνυμά σας, στο σχόλιο σας, οι σκέψεις σας. Τον Πινελί και αν θέλετε να μας ρίξετε στο 54-526. Και τα θέματα που θέλετε να συζητήσουμε. Οτιδήποτε. Είχαμε και το ματς βέβαια της Εθνικής, θες έτσι. Έτσι. Όταν φύγαμε ήταν 2-0 και όλα φαινόντουσαν μαύρα και άραχνα. Ήταν τυχερή βέβαια η Εθνική χθες, να μην λέμε τρελά πράγματα. Ήταν τυχερή γιατί πήρε ένα πέναλτι. Είναι δεν είναι. Έτσι, διαφωνίες. Στο πρώτο 20 λεπτό είναι τραγική η Εθνική. Παραπάνω. Ιδίως στο πρώτο 20 λεπτό. Εκεί που, δηλαδή στο 15 είχαν 2-0. Ιδίως στο δεύτερο γκολ, εκεί που δεν στείνεται τείχος. Εντάξει, είναι απαράδεκτο αυτό, έτσι. Βέβαια και ο Βλαχοδήμος εκεί κοιμάται και γίνεται το 2-0. Εκεί λες όταν στο 15 σε 2-0, λες αντίο, θα φας μια μουτζα γκολ.
και βρώμα δουλειά. Όταν είδα την ευκαιρία του Φορτούνη 5 λεπτά μετά το 2-0, λέω η Ελλάδα μπορεί. Και επειδή, επειδή ξέρω τον Άγγελο Αναστασιάδη, επειδή δεν μασάει από ονόματα, φίρμες, αστέρια του ποδοσφαίρου κτλ., προς έκπληξη όλων, έβαλε μέσα τον Κολοβό. Έβαλε μέσα τον Κολοβό, ο οποίος έμενε να είναι και ο ποδοσφαιριστής, ο οποίος έδωσε το χρυσό βαθμό της ισοπαλίας μέσα στη Βοσνία Ερζεγοβίνη. Και όχι μόνο αυτό, ο Άγγελος Αναστασιάδης και οι παίκτες της Εθνικής Ελλάδος γύρισαν το μάτς. Στο δεύτερο ημίχρονο την έκαναν πλάκα τη Βοσνία, είχε κατηφορήσει όλο το γήπεδο. Ισοφάρισε πάρα πολύ δίκαια, θα πω εγώ. Το πέναλτι είναι, το κερδίζει πιο πολύ ο Φορτούνης από το να υπάρχει παράβαση. Είναι μαθημένο το παιδί από τον Ολυμπιακό, έχει κάνει ειδική εκπαίδευση. Εκεί πέρα εκπαιδεύονται ειδικά, να ξέρετε. Τώρα προσφάτως εκπαιδεύονται ειδικά και στον Άρη. Γιατί έχει πάρει και πολλά πέναλτι, να το ξέρετε. Ναι, σωστό. Είδαν, πιστεύω, τον, πώς το λέγανε, τον Μπρίγιοβιτς. Ναι. Είναι μάστορα σε αυτά τα πράγματα. Mm. Το έδειξε άλλωστε την πρώτη αγωνιστική. Mm. Στο, εντάξει, ναι, βέβαια, είδαν και, και το Ζαμπά, είδανε, που δεν δόθηκαν τα πέναλτι, που δόθηκαν κόκκινες κάρτες στον Όφι. Α, εκεί ήταν πέναλτι του. Τέλος πάντων, όχι μόνο ισοφάρισε η Εθνική Ελλάδος, δικαιούταν και τη νίκη. Υπάρχουν δύο φάσεις, δηλαδή αν μπει το γκολ του Κουλούρη, το σουτ που κάνει και κοντράρει στον αμυντικό. Και μια άλλη φάση δεν θυμάμαι ποιος την έκανε. Αυτό ήταν το Κουλούρη που σούταρε και έπεσε. Και ένα ακόμα, και ένα σουτ του Σάμαρη. Και ένα σουτ του Σάμαρη, πολύ καλό. Ναι, ναι. Ναι, γιατί ρε φίλε. Το άλλο ήταν μέσα από το πέναλτι. Ρε φίλε, αν ήταν Βιερίνη εκεί θα το κάρφωνε, ναι. Λέω εγώ. Καλά, αν ήταν ο Αντρέ, το είχε καρφώσει, τον είχε ξεσκίσει στα δίκτυα το βόλιο. Κόψε μισό ψάρι. Εσύ πώς το έφαγες την τούμπα από τον Αντρέ, το ξέχασες. Άργησε να πέσει. Α, ναι, του Πανετολικού άργησε και αυτός να πέσει. Του Πανιωνίου άργησε και αυτός να πέσει. Πανετολικού... Του Ολυμπιακού άργησε και αυτός να πέσει με τις φωτομετά. Δεν άργησε να πέσει, ναι, ήταν, χτύπησε και άλλαξε. Α, μόνο. Ναι. Τι θες. Με τα ροκετόνια που πέφτανε. Τι λοιπόν. Θες, μωρή. Το 2, το 2. Τι να φτιάξει. Το μικρόφωνο. Έλα, ακούω. Έλα, βλέπω τρέγια, εντάξει. Είσαι... Πάμε στις γραμμές. Βλέπω τρέγια, είσαι υπάκουος στα τέτοια. Τι να κάνω, το παιδί δεν άκουγε. Η κοπέλα δεν άκουγε. Τι να κάνουμε τώρα δηλαδή. Λοιπόν, πάμε στους φίλους. Πάμε δύο. Γιατί έχουμε πολλά να πούμε. Έχουμε τον ΠΑΟΚ, ο οποίος ήταν ενισχυμένος την Κυριακή στην Ξάνθη με πολλούς ποδοσφαιριστές. Έτσι είναι τα γενέθλια του Προέδρου και Μεγαλομετόχου του ΠΑΟΚ, του Ιβάν Σαββίδη, του μεγάλου Ιβάν Σαββίδη. 60 χρονών γίνεται σήμερα η Προεδράρα. Το δώρο του θα αργήσει λίγο, κανένα 1,5 μήνα να έρθει. Θα είναι το double. Το μπουγάτσα έπρεπε να βγάλουμε για τα χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά στον Πρόεδρο του ΠΑΟΚ, στον Ιβάν Σαββίδη, ο οποίος πραγματικά έχει κάνει ένα τεράστιο δώρο όλα αυτά τα χρόνια στην ασπρόμαυρη οικογένεια. Πάμε στους φίλους, πάμε στον πρώτο. Καλησπέρα. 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 Παρέα της Θεσσαλονίκης, τι κάνετε? Γεια σου φίλε, ο Γιώργος, Γιώργος Χανιώτη. Ναι, ναι. Έλα, ναι, ρε Γιώργη. Δεν ακούω καλά. Και η Γρηγορία έχουμε στούντιο, να ξέρεις. Καλησπέρα σας. Και η Γρηγορία. Έχετε και η Γρηγορή. Όχι ρε Γρηγόρη, όχι ρε, μας σκότωσε. Σιγά μην έχουμε και Αβεσαλόμ. Όχι ρε, Γρηγορία. Α, τη Γρηγορία, συγγνώμη. Καλησπέρα. Και στην κυρία Γρηγορία. Τι κυρία Δεσποινή. Δεσποινή, συγγνώμη. Νεαρή, νεαρή. Την έχεις δει. Νεαρή, νεαρή. Προσεχώς. Την έχεις δει ρε. Εγώ. Όχι. Όχι, δεν την έχω δει. Δεν έχω δει. Χάνεις. Τη βλέπει ο Ζάχο. Εγώ τη βλέπω, ο άλλος δίπλα είναι. Εγώ τη βλέπω. Τι να κάνω, επέλεξε η κοπέλα να κάτσει στην κοινή θέση. Εδώ είχε δίπλα κοινή θέση. Τι να κάνουμε. Σωστά, σωστά κι αυτό. Όχι, δεν έχω live stream, παιδιά. Το... Θα κάνουμε σε λίγο. Σύντομα, ναι, γιατί περιμένουμε κάτι. Σύντομα, ναι, σε κανένα δίμηνο ναι, θα ναι. σας παρουσιάσουμε. Θα κάνουμε και ξέρεις με τι ψώνια ήρθε η Γρηγορία εδώ, Κάτι άκουσε και κάτι για μαγιό. Μπράρε, σκυλί μου, αγόρα. Ναι, θα πάω στα Μπόζαρ τρεις μέρες και. Το μαγιό δεν είδε όμως. Αυτό θα... Έλα Γιώργο, φτάνει λοιπόν, με τα σάλια σου. Φτάνει με τα σάλια σου. Πάμε. Ναι. Πάμε. Έλα, ναι, πάμε. Ναι. Πάμε. Κουβέντα. Λοιπόν, εχθές κάποιος έχασε το στοίχημα, Τάσο. Ξέρεις, το ξέρεις, το στείλα. Ποιο? Ποιος έχασε το στοίχημα χθες με την Εθνική? Στο στείλα. Στο Messenger. Ναι, εμένα το στείλες, αλλά ο κόσμος πού να ξέρει. Ο κολλητός, ο πρώην, ο Ραπτόπουλος. Ναι. Τι είπε? Έκανε εκπομπή και. Πώς λέει? Το χάσαμε το κορμί πατριώτη. Ποιος λέει ο Κολοβός? Ναι, δεν είδες τι έλεγε. Πριν το μάτς έλεγε 0-1 γκολ. Μου έστειλε
Μηδέν, σου στείλω το δεις. Μηδέν ως ένα γκολ φώναζε. Τελετικά είχε τελετική εκπομπή. Μηδέν ως ένα γκολ, μηδέν ως ένα γκολ. Ξαφνικά τρώει τα δύο γκολ στο 15-2-0, το χάσει δηλαδή το 15. Μετά λέει ποιο κολοβό, ρε αλλάκι. Λέει το παιδί που είναι δίπλα του. Δεν ξέρω πώς το λένε. Ναι, λέει το παιδί που είναι δίπλα του. Λέει παίξε τον κολοβό, λέει σκόρερ. Πάει ένα παλικαράκι από πίσω. Πάει χώνει τον κολοβό, σκόρερ. Επόμενο σκόρε κολοβό. Χλατ, μόλι το έβαλε, πάρ το 2-2. Και έχει γίνει χαμό. Δηλαδή, λέει, και λέει ο Θουβού. Ναι, λέει, το είδα, ρε, λέει ο Θουβού. Ο κολοβό δεν έβαλε γκολ. Είναι δυνατόν. Γκολ, λέει στο γάμα με κεφαλιά ο κολοβό. και έχει μείνει κουκουρόκο ο Θουβού. Κολοβό. Αφήνω, είναι καλή συνέχεια, παιδιά. Καλά. Γεια σου, Γιώργα. Αλλά εντάξει, κοίτα, στα στοιχήματα ο Ραπτόπουλο είναι καλό. Μην το... Πού είναι καλός. Γιατί τώρα συντόμως θα τον πάρω τώρα τηλέφωνο. Γιατί βάλαμε στην επαιτειακή, αν θυμάσαι, στην αέρα το βάλαμε. Είχατε βάλει εκπομπή, ναι. Βάλαμε, εγώ έλεγα ότι θα βγει Ευρώπη ο Άρης, αυτός έλεγε ότι θα κινδυνεύσει. Και βάλαμε ένα τραπέζι, θα το λέμε στο φαμιλιά. Θα έρθω και εγώ. Θα έρθεις, φυσικά. Εκτός θα το πω τρέχεις, δεν θα έρθει να φάει. Κατάλαβες. Ο Μπουγάτσας, δεν θα έρθει. Θα έρθω να κεράσει. Φυσικά θα κεράσει. Θέλω να κεράσει. Έχασε ένα τραπέζι, είπαμε. Α, δεν είπαμε πόσα άτομα. Mm. Ένα τραπεζάκι. Θα βγούμε και καμιά φωτογραφία έτσι. Και πλερουά. Άκουλε. Μην περιμένει και να στο πει. Όπως φυσικά και από το φίλο μας. Τον Μπαναρέτου, έτσι. Ο Γιώργος. Τι έβαλε ο Γιώργος. Ναι. Τι έβαλε. Ποιος θα είναι πιο πάνω στην βαθμολογία. Ο Άρης ή η Τρίπολη. Ρε παξιμάδια, και εγώ έλεγα χαζουμάρες. Άρα στίγμα δεν έβαλα. Γιατί δεν κοιτάτε τι κάνω. Βρέζε στα ψωμιά. Τώρα είναι... Εγώ έλεγα έκτος θα βγει ο Άρης, έβδομος, ξέρω εγώ εκεί έλεγα. Άρα στίγμα δεν έβαλα. Δεν έβαλε. Τον έκανα λίγο, τον πίεσα, δεν έβαλε στίγμα. Ξέρω εγώ τι κάνω. Δύο μέλια θα φέρει ο Παναρέτου, εντάξει. Εκτός αν γίνει κάτι και για οικονομικούς λόγους υποβιβαστείτε, δεν ξέρω. Αν γίνει κάτι αυτό μπορεί να το χάσει. Δύσκολα. Πάμε στο φίλο. Γεια σου, φιλάρετε. Γεια σου, φιλάρετε. Στο είπα χθες, μείνε εδώ, σε πίστοση γνώμη. Κάνε υπομονή. Άκουσε το να λίγο. Το 2-0 στο είπα. Κάνε υπομονή σου, λέω. Περίμενε λίγο, να δούμε. Κοίταξε, καταρχάς έκανε αλλαγές που διόρθωσαν αυτά που του είχαν πει, τα έκανε, δεν ξέρω για ποιο λόγο γίνονται, τα λάβει με τον Μπαχαλάκη, πώς τον λένε εκεί πέρα, του Ολυμπιακού. Μπαχαλάκης. Και τον άλλον, ουσιαστικά δηλαδή. Κάποια πράγματα, άμα διορθωθούν, έχει και το αποτέλεσμα. Mm. Και πραγματικά, άμα φτιάξει μια νεαρή ομάδα που θέλει και αγαπάει την εθνική, είμαι σίγουρος ότι μπορεί να έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Και γιατί δεν μας είπες εσύ να βάλει τον κόλοβο μέσα, εσύ φιλάρετε, αφού το είδες. Μα δεν είναι να πω κάτι. Βλέπω τις επιλογές, Αναστάση. Ναι, ρε Καρτάση μου, αλλά γιατί δεν είπες ότι η επιλογή Μπουχαλάκη ή Μπακάκη ήταν λάθος, ας πούμε, κατά την άποψη του Άγγελο Αναστασιάδη. Γιατί το όλο το δεύτερο ημίχρονο, συγγνώμη λίγο. Έπαιξε πολύ καλά από ό,τι άκουσα. Ναι, συγχωρείς... Και δεν το είδα. Ναι, ε? Με συγχωρείς πάρα πολύ. Με συγχωρείς πάρα πολύ. Σε όλο το δεύτερο ημίχρονο, η Εθνική Ελλάδος την ξέσχισε τη Βοσνία. Ναι, όταν λέμε το την... δεν είναι. Είναι ότι μπόρεσε και βρήκε ρυθμό, μπόρεσαν οι παίκτες και συνεννοήθηκαν μεταξύ τους. Mm. Αυτό για να γίνει όμως, χρειάζεται να θέλουν να το κάνουν. Με έναν Μήτρογλου και με έναν οποιοδήποτε από εκεί μέσα της παλιάς σχολής, τα πράγματα δεν πάνε καλά, διαλύεται όλη αυτή η συνεκτικότητα, η συνοχή. Αλλά τέλος πάντων, εμένα με ενδιαφέρει, μακάρι να πάρουν την αυτοπεποίθηση, να μην του πηγαίνουν κόντρα οι άλλοι γύρω-γύρω όλοι που θέλουν να βάλουν τους δικούς τους και να έχει τον πρώτο λόγο. Αν συμβεί αυτό, όλα καλά. Θέλω να κερδίζει η Εθνική και μακάρι να κερδίζει. Τώρα, από εκεί και ύστερα όμως, με εντυπωσίασε σήμερα που συναντήθηκε ο Βασιλιάδης μαζί με τη Super League, τους διοργανωτές. Τι έγινε, για πες για δώσε ρεπορτάζ. Είναι αστείο, πέρα παιδιά, μα την αλήθεια. Ξεκίνησε το πρωτάθλημα με τη συμφωνία και γράφτηκε μέσα στους κανονισμούς και στις πρώτες εθνικές και τις δεύτερες εθνικές η αλλαγή που θα γίνει με την αναδιάρθρωση, όπως τη λένε. Εντάξει. Να, τι αλλαγή λένε να γίνει εσύ, εγώ θα σας βάλω μέσα στην ΕΡΤ να πληρώνω, αλλά θα δεχτείτε αυτό και το δέχτηκαν. Τελειώνει τώρα το πρωτάθλημα, θα φτάσει στο σημείο να έχει τελειώσει ολόκληρο το πρωτάθλημα, να ξέρουμε ποιες είναι οι ομάδες που πέφτουν και μετά θα ψηφιστεί ο νόμος. Εκλογές έχουμε, εκλογές έρχονται. Δηλαδή... Ο νόμος θα ψηφιστεί, λέει, τέλος Μαΐου.
Είναι τρελό. Δηλαδή αυτό δεν έχει συμβεί στα χρονικά, πιστεύω, σε καμιά χώρα και ποτέ των ποτών. Είναι τραγικό να ολοκληρώνεις κάτι και να το ψηφίζεις ξέροντας ποιες ομάδες καταδικάζεις. Βέβαια εδώ δεν ξέρω αν άκουσες, Φιλάρετε, στην αρχή το σχόλιο. Δεν ξέρω αν... Δεν λέμε ότι υπάρχει το αυτοδιοίκητο του ποδοσφαίρου. Έτσι. Ναι. Εγώ με το Βασιλιάδη μέσα αυτό υπόψη. Εφόσον υπάρχει το αυτοδιοίκητο, πώς το κράτος λέει ότι θα πέσουν τόσοι, θα κάνουν τόσοι. Βέβαια υπάρχει συμφωνία. Αυτό είναι αλήθεια. Υπήρχε μια συμφωνία. Είναι όπως η Νόβα. Ναι. Η Νόβα λέει θέλω αυτά. Ναι, αλλά υποτίθεται... Οι άλλοι τα δέχονται για να πάρουν τα χρήματα. Ναι. Υποτίθεται όμως ότι υπάρχει το αυτοδιοίκητο του ποδοσφαίρου. Και αύριο λέμε, ξυπνάει ο Βασιλιάδης το πρωί και λέει κάτι άλλο. Λέω, μπορεί να το επιβάλλει, ποιο αυτοδιοίκητο του ποδοσφαίρου υπάρχει, αν μπορεί ο εκάστοτε υφυπουργός να περνάει αυτό που θέλει. Άσχετα, είναι σωστό ή λάθος, δεν το κρίνουμε, έτσι. Δεν είναι μόνο ο υφυπουργός, είναι όποιος πληρώνει. Ναι. Η Νόβα λέει, θέλω πάση θυσία του χρόνου να έχει play-offs. Ενώ ξέρουμε εμείς ότι αυτό κάνει άλλο ζημιά αυτό, στους ναι. ποδοσφαιριστές. Άλλο αυτό. Το κανάλι να λέει τι θα γίνει στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Άλλο αυτό είναι. Ναι, τρελό. Θα το επιβάλλει γιατί ναι. έτσι θέλει. Είναι τρελό, αλλά συμβαίνει. Άρα το αυτοδιοίκητο πάει μάλλον με τη τσέπη. Όποιος πληρώσει τα πιο πολλά. Και επειδή ετοιμάζονται, λέει, το 2020 να γίνουν πρωταθλήματα ευρωπαϊκά με πρώτη εθνική και δεύτερη εθνική. Mm-hmm. Με 16 ομάδες σε κάθε ένα, 16 στην πρώτη εθνική, 16 στη δεύτερη, ετοιμάζονται τα παιχνίδια να γίνονται Σαββατοκύριακο. Ναι, αυτό για το Champions League λες, έτσι. Βέβαια. Ναι, έτσι και αρχίσουν να γίνονται τα παιχνίδια το Σαββατοκύριακο, ποιος θα βλέπει το ναι. εθνικό πρωτάθλημα. Αυτό είναι εντάξει, το πρώτο ήταν και για το 24 είπαν και δεν νομίζω να ισχύσει. Από το 2024. Ναι, όλα αυτά γίνονται γιατί κάποιοι θέλουν απλά να έχουν μεγαλύτερο ποσό σαν αμοιβή. Ναι, εντάξει, λογικό. Άρα δεν είναι θέμα το ανεξαρτησίας. Είναι όλα εξαρτώμενα από το χρήμα. Καλά, λογικό. Καλά, αυτό είναι 100% ότι όλα εξαρτώμενα από το χρήμα. Νομίζω, γι' αυτό λοιπόν και το κράτος λέει πληρώνω και θα κάνετε αυτά που θέλω. Αυτό είναι, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Δούμε, θα γίνει... Το κράτος με αυτόν τον τρόπο μπορεί να επιβληθεί. Πάντως αυτό το θέμα είμαι με τον Σπάνιο, βέβαια είμαι με τον υφυπουργό. Λέει το σωστό, ότι πρέπει να μειωθούν οι ομάδες. Δεν γίνεται, επαναλαμβάνω, μια χώρα με 10 εκατομμύρια να έχει τόσες πολλές ομάδες. Και δεν είναι για την ΑΕθνική και για Β' και για Γ'. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται εδώ η γειτονιά μου να έχει τρεις ομάδες. Δεν γίνεται. Κοιτάξτε, επειδή μιλάμε για φιλικά, αν πραγματικά ήταν ένα πλάνο που εμένα μ' άρεσε από την αρχή σαν εικόνα, αν πραγματικά υπήρχαν 12 ομάδες στην πρώτη εθνική και είχε 6 ομάδες για Ευρώπη να παίζουν και για πρωτάθλημα και 6 ομάδες για το ποιες θα πέσουν μετά. Δεν θα υπήρχε περίπτωση φιλικού. Ούτε ένα ημίχρονο δεν θα μπορούσαν να δώσουν σε κανένα και με τίποτα. Για να δούμε. Είδομεν. Στην Ελλάδα είμαστε, δεν αποκλείουμε τίποτα πάντως. Άσχετα τι λέει ο υφυπουργός, αν πιέσουν οι ομάδες, δεν ξέρω και εγώ τι μπορεί να γίνει. Δεν το ξέρω. Θέλω να πιστεύω ότι θα περάσει ότι αυτό που συμφωνήθηκε στην αρχή της χρονιάς. Δεν γίνεται να αλλάζουμε. Και λάθος να είναι, δεν γίνεται να αλλάζουμε στη μέση της χρονιάς αυτό που αποφασίσαμε στην αρχή. Δεν ποια μέση, τίποτα. Στο τέλος. Και τέλος τώρα χρονιάς, πάει, ναι. θα λήξει κιόλας. Είναι τρελό. Και ενώ το έχεις βάλει μέσα στους κανονισμούς σου για τη βέβαια, χρονιά αυτή, βέβαια. Ουσιαστικά να ανατρέπεις και τους δικούς σου κανονισμούς. Δεν νομίζω να γίνει, αλλά είδαμε. Στην Ελλάδα είμαστε. Γεια και χαρά σας. Γεια σου, Φιλάρετε. Καλό βράδυ. Τόσο ψηλός είναι ο Παντελίδης. Καλά, ρε, είσαι πολύ προβοκάτορας. Είσαι πολύ Θέλω οι φίλοι του Άρη να με πούνε το ύψος, το boy που έλεγε η γιά μου. Εγώ θα σου πω. Του Σάβα Παντελίδη. 1,83 με 1,85 ο Παντελίδης. Παντελίδης. Ναι. 1,83 με 1,85. Ναι. Καλά σου λέει, τόσο. Βέβαια τώρα, όταν ξαναπάς ο Εσκομπάρ και σου φέρνουν το ποτό, α το φέρει ο Μπουγάτσας. Κοίταξε το λίγο, πας και εγώ. Αν είναι 1,83, εντάξει, δεν καταλαβαίνει τώρα. Δικαιολογούνται 25 πόντι που... Ναι, δεν καταλαβαίνει τώρα. Θα μου φανέσει τη διαφορά. Είναι φωτογραφία. Πες ποιος είναι, πες φωτογραφία, ποιος είναι. Καλά δεν τρέπεσαι να ρουφιανεύεις, λέει. Εγώ είπα κάτι. Τι είναι αυτό το πράγμα. Κύριε Παπαδόπουλε, ο Αγαθοκλέος 600 εκατομμύρια δραχμές. Πάντε τα ίδια.
Όχι, ερώτησε το παλικάρι το απόγευμα, ναι. Ρώτησε κάτι σε έναν ακροατή. Άκουσε το. 600 εκατομμύρια δραχμές. Έγινε η μεταγραφή. Πες, τι ρώτησε. Κοίταξε. Τραβάω. Κοίτα, τραβάω, ρε φίλε. Κοίτα, τραβάω. 600 εκατομμύρια. Δεν ξέρω τι ρώτησε, αλλά σου ρώτησε ο Νικολάκης, τον είπε να σε ακροατήσει καλύτερη μεταγραφή του Άρη, ο Αγαθοκλέος και τα λοιπά, από τις καλύτερες. Και το λέει πόσο στήγησε ο Νίκος. Και δεν ήξερε και το άλλο, το δεν θυμότανε. 600 εκατομμύρια δραχμές. Ρε Καρτάση, ναι. Άλλο λέω. Λοιπόν, εδώ είμαστε εμείς οι παλαιότεροι να ενημερώνουμε. Δεν είναι κακό. Ποιος? Άκουσε με λίγο, Νίκο. Όχι, ρε φίλε, λοιπόν, αλλά μας είχε κάνει, ήταν, μας είχε κάνει εντύπωση. Θα σου το επιβεβαιώσει ο Χρήσανδος. Περίμενε, γιατί μιλάς για. Ψέματα λέω. Όχι, 600 εκατομμύρια ήταν. Αλλά θα σου το επιβεβαιώσει ο Χρήσανδος αυτό που θα σου πει. Καλός παίχτης. Ο Αγαθοκλέος. Πολύ καλός. Τα δικαιώματα. Καλός ήταν, αλλά όχι 600 εκατομμύρια. Άκουσε με λίγο. Όχι 600 εκατομμύρια. Τόσο ήταν. Αλλά για να τα λέμε και όλα. Για να τα λέμε και όλα, σε εκείνη την εποχή κοντά. Είχε κάνει μεταγραφή και ο ΠΑΟΚ του Μπάγεβιτς, αν θυμάμαι καλά. Όχι. Τον Μπράντιτς, 500 εκατομμύρια. Άκουσε με τώρα. Κάποιον Μπράντιτς. Ήταν πολλά, δεν ήταν πάρα πολλά για την εποχή, αλλά άκουσε με. Το λέω συνέχεια αυτό το πράγμα. Ναι. Θα σου επιβεβαιώσω ο Χρήστατος. Τα 600 εκατομμύρια που έδωσε ο Κοντομινάς, τα δικαιώματα του Αγαθοκλέος, τα είχε εταιρεία του Κοντομινά. Απ' τη μία τσέπη μπήκαν, στην άλλη βγήκαν. Απ' τη μία βγήκαν, στην άλλη μπήκαν. Ναι. Ποια είναι η εταιρεία, η εταιρεία, δεν θυμάμαι τον όνομα. Α, δεν θυμάται την εταιρεία. Όχι, πολύ εύκολο. Α, πολύ εύκολο. Πολύ εύκολο. Άρα λοιπόν σας κοροϊδεύαν. Στο Μουντιάλ. Άρα σας κοροϊδεύαν ότι δώσα 600 εκατομμύρια. Θα σου πω, περίμενε. Τι θα μου πεις. Στο Μουντιάλ, ποιο Μουντιάλ πήγε πρώτο η εθνική του στην Αμερική, το 1994. Η εταιρεία αυτή. Με Παναγούλια, συγχωρεμένο. Η εταιρεία αυτή είχε εμπλακεί. Εμπλακεί, ναι. Εμπλακεί, εμπλακεί. Τα χάνει τα λόγια του τα λέει ψέματα, να ξέρεις. Καθόλου ψέματα. Καλά, δεν είναι. Εσύ δεν. Σε ένα ψηλό σκάνδαλο που είχε γίνει εκεί με κάποιες συναντήσεις των. Τιμωρήθηκε κανείς, κατεστημένο μια ζωή είστε. Ποτέ δεν τιμωρήθηκε. Τι λέει αυτό. Η εταιρεία, το Κοντομινά, τιμωρήθηκε. Δεν ξέρω τι. Για σκάνδαλο μιλά. Δικαστός. Σου λέω, δεν το έχει. Άμα λέει ψέματα. Αν λέει ψέματα, παπαδό, εμένα ακούω εδώ. Άμα λέει ψέματα. Το ξέρω. Από την τηλεοπτική εκπομπή. Όταν λέει ψέματα. Ναι. Εσύ. Τόσο ψηλό είναι ο Παντελίδης. Αλήθεια πες μου. Μάλλον κοντό σου που κάτσε. Ακούει ρε. Καλά και τι είπαμε. Κακό είναι. Και αυτός και εσείς είστε οι ήρωες των επιβλητών. Κακό είναι. Μετά σκέτα είναι τα πράγματα. Να ξέρεις, 600 εκατομμύρια ήταν. Αλήθεια. 600 εκατομμύρια. Άστο. Δεν είναι για... Αλλά ήρθε ένας οικονομικός γίγαντας τότε στον Άρη. Όπως και στον Ηράκλη, είχε έρθει με τη Λινέως. Ναι ρε φίλε, αφού ήρθανε. Ήρθε ρε φίλε. Όταν είχε η Ελλάδα δραχμές, δεν ήρθε κανένας τέτοιος στον ΠΑΟΚ. Αλλά για τα παγωμένα τα χρέη 15 και τα αυτά ξέρετε να λέτε. Τι εννοεί. Τα δικά σας δεν τα κοιτάτε. Εννοώ ρε φίλε. Καλά κάνατε. Αυτό δεν το επιβεβαιώνω εγώ, δεν το γνωρίζω. Δεν το γνωρίζω εγώ. Καλά, αν το πάμε και έτσι και στον ΠΑΟΚ πήγε το 6 και με τις κλωτσιές το διώξανε. Δεν το διώξανε με τις κλωτσιές. Γιατί το διώξανε με τις κλωτσιές. Κρίναν ότι για τα συμφέροντα. Για τα συμφέροντα τη ομάδα. Κάτσε, ρε φίλε. Τον ήξερε κανεί ο Σαββίδη τότε. Θα το πει. Γιατί στον ΠΑΟΚ ήρθε και ο JR. Ποιο Τζέι. Του βούρε στο καπέλο, Φλωρίδη. Ο τρελό. Ναι. Δεν είχε έρθει. Ναι. Τάλας, ναι. Ερχόταν κάτι Αμερικανοί που λέει ο Νικόλα. Δεν έπρεπε ο Αλφα Σίγμα ΠΑΟΚ που είναι η μάνα του συλλόγου να προστατέψει το γήπεδο, την περιουσία, το περιουσιακό στοιχείο του ΠΑΟΚ. Όταν όλοι ξεκίνησαν και πληρούσαν τις προϋποθέσεις, ποιες ήταν οι προϋποθέσεις, να υπάρχει εγγυητική στην τράπεζα για το ποσό που ζητούσε ο ΑΣ ΠΑΟΚ, έτσι, και τα σχετικά έγγραφα να είναι καθαρός από δικαιοσύνη κτλ. Που ζητούσε η πολιτεία. Τι να κάνουμε, ρε φίλε, τι να κάνουμε. Εμείς δεν είχαμε φόμπουμοτ και πώς το λέγανε τον άλλον. Του θυμάσαι. Μια χαρά. Ίντιο ΠΑΟΚ είχε το ίδιο. Αυτό με κόκκινα παίρνω. Φάνηκε ότι συζητάμε με νεαρούς. Είπε εσύ JR και είπα εγώ ο JR από τον Ντάλλας. Και κανένα καλά που. Ντάλλας. Τζοάν Κόλινγκ. Τζοάν Κόλινγκ δεν έπεσε. Όχι, δυναστεία έπεσε Τζοάν Κόλινγκ. Ντάλλας, η νεαρά. Ντάλλας. Τι είναι. Πολιτεία τη Αμερική. Ήταν σύριαλ. Σύριαλ στην Εντάξει, παιδιά. Μαζί, το 90 γεννήθηκα. Τόλμη και γοητεία. Το 90 γεννήθηκα. Καλά, τόλμη και γοητεία. Το ξέρεις το Ντάλλας και τη δυναστεία που. Ακουστά, δεν δυναστεία, έχω δει ποτέ. Δυναστεία. Ο μπουμπάς μου το βλέπω αυτό. Ρεμπούτσικα, την ξέρεις. Καλός άνθρωπος. Εννοείται. Πώς, ρεμπούτσικα. Πώς λένε. Ρεμπούτσικα. Ευανθία. Ευανθία. Τι είναι ρεμπούτσικα.
Θα σου πει εδώ η. Εγώ την κοντζάρευα, ξέρω. Δεν ξέρω καμιά ρεμπούτσα. Πω, πω. Τι πιάνε. Έλα, ναι, πιο εκεί. Έλα, παίζε. Έπαιζε. Παίζε. Αυτό εδώ μιλάει λοιπόν, η κουλτούρα. Θα κάνουμε το τελευταίο διάλειμμα. Πάμε στο τελευταίο διάλειμμα. Αμέσως μετά το 23-10-287 και 38 θα είναι και πάλι δικό σας, όπως και το 69-45-287 και 38. Οι φίλοι ντροπαλούριδες και όσοι μας κρυβακούτε, FM κενό, σχόλιο μήνυμα, αποστολή στο 54-5-20-6. Βάζε ρε βλάχο τη δόνηση στο στούντιο μας. Δεν έχω να κρύψω κάτι. Δόνηση βάλε, τι να κρύψω. Διάλειμμα. Λοιπόν, τελευταίο μέρος της εκπομπής Ράδιο Μαρμίτα, Δευτέρα Παρασκευή 10 ως 12, Τρίτη Τετάρτη 5, 8 έως τις 10, 23-10-287 και 3 οκτάρια, 69-45-287 και 3 οκτάρια, ανοιχτό το τηλεφωνικό κέντρο, περιμένουμε τα δικά σας τηλεφωνήματα. Εντάξει, κανονίστηκε η Τετάρτη και η Τρίτη. Ναι, θα γίνει. Ναι, θα γίνει. Ζαν-Κλοντ Βαν Ντάμ. Βεβαίως θα γίνει. Τι λέει αυτός. Θα να γίνει. Πάμε μετά από εκεί. Εγώ δεν μπορώ, έχω πέσει. Έχει κανονίσει με φίλη του. Ποια φίλη, βρε. Άντε δεν τρέπεσαι λιγάκι, ρε. Μας έχεις τρελάει με τις φίλες σου και με τις φίλες σου. Ναι. Ευτυχώς που δεν έχω φίλες. Δόξα τω Θεώ. Ναι, εντάξει. Ναι. Τι να πω, μας έχει βγάλει το όνομα. Τι σε έχω βγάλει, ξαφιάδανε η Μελαχρινή κοκκινομάλα σήμερα. Δεν μπορούμε να κοντέψουμε γυναίκα. Δεν μας είπες, να βλέπεις τώρα εδώ. Ο Στόγιαν βγαίνει με τον Παντελίδη, εσύ δεν βγήκες με καμία φίλη σου εδώ. Τον Παντελίδη η φωτογραφία που γάτσας, εντάξει. Ναι, ναι. Καλά, είναι ο καλός μου, αγέροχος. Πώς μπορούμε να δούμε το ύψος του Παντελίδη. Ωραία. Θα σκάσω τώρα. Σου αποκλείεται είπα, να είναι 83. Σου είπα. Τι μου είπες. Δεν ήμασταν μαζί πάει πριν 2 εβδομάδες. Ναι, και πού σου ήτανε. Εγώ είμαι ένα 77. Ναι. Ο Παντελίδης να, να περνούσε σχεδόν μισό κεφάλι. 12 από το θα φορούσε. Ωραία. Πω. Μ' αρέσουν τα από κάτω τα σχόλια. Τσάκαλος γράφει ο Νίκος. Ο Παντελίδης με 2 πακέτα τσιγάρα στο χέρι. Καλά, δεν παίζει μπάλα, ρε φίλο Παντελίδης. Εντάξει, προπονητής. Λοιπόν, ωραία. Ναι, λίγο ντεφορμέ ήταν μέσα στον Ολυμπιακό, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Μια χαρά. Τα έδωσε όλα στην Τούμπα και τα έδωσε όλα με τους δικεφάλους τα προηγούμενα 2 μάτς. Μια χαρά και να φάγε 4, ρε φίλε. Αν είστε ευχαριστημένοι και λέτε είναι μια χαρά με 4 με ντόρτι από το φιλικό σωματείο στα γενέθλια, να πούμε του Ολυμπιακού. Έχουμε απαντήσει 1312 φορές. Δεν μας είπαμε τον Τζίρο τι θα γίνει. Θα τιμωρηθεί κανείς. Έλα, φίλε, καλησπέρα. Έλα, φίλε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, χαίρετε. Αυτός ο Λάκη Τζόουνς, ρε παιδιά. Γιάννης Ατρόμητος. Γεια σου, Γιάννα, ρε. Γεια σου, Γιάννα, ρε. Καλησπέρα και στη... Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα και στη Δεσποινίδα. Γρηγορία, η οποία είναι... Τον ξέρω εγώ, τον Γιάννη, θα ακούσει και άλλη φορά. Είναι hot παρουσία, να ξέρεις, και αριανά και άρρωστο. Τέλεια. Για το πρώτο συμφωνώ. Και ο Γιάννης ένας πολύ αντικειμενικός φίλαθλος, αν θυμάμαι καλά. Γιάννης είναι εξαιρετικός, πρέπει να έχει ήθος. Έχει ήθος σαν άνθρωπος. Να πούμε 2-3 πράγματα, ρε παιδιά, για την εθνική ομάδα που... Να πούμε λίγο, να κάνουμε μια περιγραφή εξωτερικά πώς είσαι, γιατί έλαμψε λίγο η Γρηγορία στο όνομα. Ρε παιδιά, αφήστε θες λίγο να μας πεις λίγο το... Εγώ έχω το όνομα, εσύ στη χάρη, ρε σάλια μάλια. Τίποτα, 2 ερωτήσεις, το ύψος όνομα να μας πεις λίγο το βάρος. Γρηγορία, είμαι πολύ μακριά, Γρηγορία. Είσαι, όχι, εκεί, από εκεί είμαι. Από την Αθήνα, το Χαϊδάρι. Α, ναι, το Περιστέρι είμαι ολαμένο στο εξωτερικό τώρα. Μήπως ήσουν και εσύ μεταβιβάζεις, ρε φίλε, στο στρατό. Από το Χαϊδάρι. Στο Χαϊδάρι. Να με απελευθερώσεις. Στο κέντρο μεταβιβάζεις. Πολύ νταλάρας. Να βγείτε ξαδερφάκια. Να σου πω, πόσο μπορεί έχεις, Γιάννη. Ελεύθερος, Γιάννη, κατάλαβε, μπορεί να είναι παντρεμένος ο άνθρωπος. Σταμάτα, δεν είναι παντρεμένος. 1,73. Όχι, δεν είμαι. Δεν είναι παντρεμένος. Αν ήταν παντρεμένος δεν θα έπαιρνε τηλέφωνο σε εμάς, εγώ στο λέω. Γιατί θα έτρωγε παντόφλα από τη γυναίκα μου. Δεν είδες ο άλλος που κρατάει τα παιδιά. Όχι, ακούστηκε το εντάξει. Αλήθεια είναι ένα όχι, ακούστηκε. Ο Αριστείδης ο Φουκαράς. Βάρος 1,73 μας. Κάτσε λίγο, δεν θέλω να μάθω. Τον έφαγες, ρε. Τόσο καιρό μιλάμε. Βάρος. Λαμπύρι την έκανες στην εκπομπή. Το βάρος θα μας πει. Ωραία, φίλε. 65 κιλά. Είμαι αθλητής σχεδόν. Στεγνώσεις. Είμαι προπονητής ποδοσφαίρου, αλλά αθλούμε. Στεγνώσεις, Γιάννα, ρε. Στεγνώσεις, Γιάννα, ρε. Ναι, είμαι στεγνός, διατηρούμε. Άνετα, γίνεσαι και μοναχός έτσι, να ξέρεις. Κάνω προπονήσεις. Πάμε παρακάτω. Πάμε, αφού σε πάντρεψε, πάμε να πεις για αυτά που θες, ρε φίλε. Ευχαριστώ, ρε παιδιά. Λοιπόν, καταρχήν είναι πολύ άσχημη κριτική που κάνουν κάποιοι στον Άγγελο Αναστασιάδη. Ναι. Εγώ τον πιστεύω τον Άγγελο Αναστασιάδη, γιατί είναι ένας πραγματικός coach. Ο Άγγελος βλέπει μέσα στο παιχνίδι και μπορεί να διαβάσει ένα παιχνίδι. Είναι πολύ σημαντικό για ένα προπονητή να βλέπει τις αδυναμίες του αντιπάλου και να μπορεί να κάνει κάποιες κινήσεις, ας πούμε να βγάζει έναν αμυντικό half και να βάζει έναν extreme ή το αντίστροφο ή τέτοια. Τώρα μην μπαίνουμε σε λεπτομέρειες τέτοιες, γιατί ξέρεις, πολλές φορές ακούω κάποιους δημοσιογράφους ή κάποιους παραγωγούς
που λένε κάτι 3, 5, 2, 4, 3, 1 και οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν καν τι σημαίνει αυτό, έτσι. Το σύγχρονο ποδόσφαιρο, παιδιά, να ξέρετε, χωρίζεται σε τρεις κατηγορίες. Mm-hmm. Η πρώτη κατηγορία είναι να παίζεις με έναν επιθετικό. Mm-hmm. Η δεύτερη είναι να παίζεις με δύο επιθετικούς. Και η τρίτη είναι να παίζεις με τρεις αμυντικούς ή τέσσερις αμυντικούς. Όλοι οι προπονητές στο σύγχρονο ποδόσφαιρο θέλουν να πάρουν το χώρο του κέντρου. Είναι πολύ σημαντικό να κερδίσει τις μονομαχίες στο χώρο του κέντρου. Δυστυχώς το πρώτο 20 λεπτό μπήκαμε πάρα πολύ ψαρωμένοι, να το πω έτσι. Βασικά αυτό ευθύνεται πολύ και η κερκίδα των Βόσνιων. Συν το ότι μπήκαν πάρα πολύ δυναμικά αυτοί και τα δώσαν όλα. Και γι' αυτό ξεφουσκώσανε και το δεύτερο ημίχρονο. Δεν είχαν δυνάμεις, αν είδατε, στο δεύτερο ημίχρονο. Ναι. Μας βοήθησε και η αποβολή, βέβαια. Πολύ, πολύ βοήθησε, όχι μόνο βοήθησε. Ναι, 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 ναι. Η οποία εμένα μου φάνηκε, εντάξει, ήταν λίγο υπερβολική, νομίζω, ότι φαντάζομαι ότι με μια κίτρινη κάρτα θα... Και το πέναλτι, Γιάννη, είναι, και το πέναλτι είναι τραβηγμένο, για να πούμε την αλήθεια, αλλά και η αποβολή είναι τραβηγμένη. Αλλά, ναι, ναι. Αλλά... Τι εθνικότητας είναι ο διαιτής, δεν θυμάμαι. Η γενική εικόνα, η γενική εικόνα του δευτέρου ημιχρόνου της Εθνικής Ελλάδος είναι, ρε φίλε, ότι την έχει κατατροπώσει τη Βοσνία. Και θα ήταν, ναι, άδικο, θα ήταν άδικο να χάσει με τέτοια παρουσία η Εθνική εχθές. Εγώ δεν λέω να κερδίσει, που θα μπορούσε να το γυρίσει το μάτς στα τελευταία 9 λεπτά που μείνανε. Κατάλαβες, γιατί έκανες, ναι, και δύο ευκαιρίες. Γιάννη, ολοκλήρωσε, έχω δύο γραμμές ακόμα και 10 λεπτά μόνο. Ναι, αμέ. Παιδιά, θέλω να πω ότι στο ποδόσφαιρο, πολλές φορές αυτό το 2-0 που είδαμε σε πρώτο 20 λεπτό και πάρα πολλοί κόσμος απογοητεύτηκε με την εμφάνιση αυτή του πρώτου 20 λεπτού. Το ποδόσφαιρο αλλάζει σε ένα παιχνίδι, μάλλον στα 90 λεπτά, αλλάζει η ροή του παιχνιδιού και η ψυχολογία πάρα πολύ εύκολα. Mm-hmm. Είτε με ένα γκολ, είτε με μια αποβολή, είτε... Και γι' αυτό είναι και ο βασιλιάς των σπορ και κανείς δεν μπορεί να φανταστεί το τελικό αποτέλεσμα, έτσι. Και γι' αυτό και ποντάρονται πάρα πολλά εκατομμύρια στο στοίχημα. Yeah. Όσο για το φίλο που λέγατε πριν για τον καραφλό πράκτορα, yeah, εγώ του τα έλεγα αυτά από το καλοκαίρι για τον Κουλούρη, όταν τον πήραμε εμείς στον Ατρόμητο, ότι θα βγει πρώτο σκόρ του πρωταθλήματος. Σόπα, ρε Γιάννη. Και γέλαγε, ναι. Έλα, ρε φίλε. Βέβαια, τώρα τον παίρνω τηλέφωνο και μόλις του λέω για Κουλούρη, μου λέει ότι φταίει η Πατουλίδου που δεν του είπε ότι γυμναζόταν ο Κουλούρης. Κάτι διατρελά, λέγεται. Έλα, ρε φίλε, ας τον πάρει το τσίρκο Μεντράνο. Για να διδάσκει την κολοτούμπα. Εντάξει, φίλε, στους κλόουν, έτσι. Άντε, να είσαι καλά, Γιάννα. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ για την επικοινωνία. Καλό βράδυ. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα, φίλε. Ναι. Έλα, φίλε. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα. Γεια σου και σένα. Γεια σου και σένα. Καλά είστε. Καλά, φίλε. Το όνομά σου, αν θες. Μαρίνο. Γεια σου, Μαρίνο. Γιγάντα. Τη φωνή. Χθες ήθελα να αναφερθώ στο παιχνίδι της Εθνικής. Ναι. Είχα μια παρέα και θα το βλέπαμε και καθυστέρησα να πάω. Με το που μπαίνω μέσα, χτυπάω το κουδούνι τέλος πάντων, λέει, ρε φίλε, τι κατέμισες, μόλις μπήκες έχει γίνει, λέει, το 2-0. Ποιο 2-0, λέω. Χάνουμε, λέει, 2-0. Αμάρα, παιδιά. Τέλος πάντων όμως το γύρισε η Εθνική το μάτς, αυτό είναι το καλό. Πήραμε τον πόντο. Εγώ πιστεύω η γενική εικόνα τώρα, αν εξαιρέσεις λίγο τα πρώτα λεπτά, ήταν καλή. Έπαιξε μπάλα, προσπάθησε τέλος πάντων. Εντάξει, μπορεί να μην είχε βάλει τους κατάλληλους παίκτες, μετά το διόρθωσε. Ο πόντος της Τσουπαλιάς είναι πολύ καλός. Καλός προπονητής είναι, παιδιά, ο Άγγελος τώρα. Μην τρελαθούμε. Και εγώ τον πιστεύω, Τάσο. Εντάξει, μπορεί να παίζει παλιό ποδόσφαιρο, παλιά δεν τακτική, αλλά έχει τη μοναδική ιδιότητα, πιστεύω, σαν Έλληνας προπονητής, να δίνει τόσο μεγάλη ψυχολογική όθηση στους παίκτες. Αυτό το χάρισμα νομίζω δεν το έχει κανένας Έλληνας προπονητής. Μπράβο. Δηλαδή τους ντοπάρει ψυχολογικά τους ποδοσφαιριστές. Μπράβο. Αυτό το πήρες από το στόμα μου, είδα τη συνέντευξή του. Και ναι, το είπε ότι αυτά τα παιδιά, αν πιστέψουν, περιμένω πάρα πάρα πολλά. Και όταν το ρώτησε κάποιος εκεί από τους Βόσνιους, λέει, ναι, αλλά λέμε την εικόνα σας, λέει, ξέρω εγώ, μήπως είναι υπερβολικό. Λέει, όχι, λέμε, ήταν καλύτερη, λέει, και έπρεπε να κερδίσουμε. Δηλαδή, αλήθεια είπε. Και είπε και την αλήθεια. Εντάξει. Και νομίζω θα πάμε καλά. Έτσι, έχω αυτή την αίσθηση. Και εγώ αυτό πιστεύω. Τώρα, βέβαια... Για να πω και εγώ την άποψή μου λίγο έτσι. Ναι. Πιστεύω ότι το σύντο Αναστασιάδη... Είναι ότι αυτό που είπε προηγουμένως ο Γιάννης, δεν είπα τώρα πρώτα, ότι την ώρα του παιχνιδιού επεμβαίνει στο παιχνίδι. Δηλαδή μπορεί να. Οι περισσότεροι προπονητές δεν το κάνουν αυτό. Νιώθει, βλέπει, νιώθει. Δηλαδή μπορεί να κάνει και αλλαγή στο 8ο λεπτό, ρε παιδί μου, να καταλάβει ότι κάτι έκανε λάθος. Απ' την άλλη, εγώ διαφωνώ. Θεωρώ ότι η εθνική δεν έχει ταλέντο. Γενικά δεν έχει ταλέντο. Δηλαδή
ποιον παίκτη, δηλαδή ιδιαίτερα στα χαφ. Μια ομάδα που στα χαφ δεν υπάρχει, ρε παιδί μου, ένας παίκτης να πάει την μπάλα μπροστά. Δηλαδή, άμα αυτός ο παίκτης, άμα ποιος μπορεί, ο Φορτούνης. Τώρα δηλαδή ο Φορτούνης, εντάξει. Απλά είμαστε σε ένα νο. Όχι, δεν κατάλαβες. Δεν λέω ότι είναι παλτό ο Φορτούνης. Λέω ότι είναι ένας παίκτης μέτριος. Ποιο να βάλει. Ναι, δεν υπάρχει. Εγώ δεν λέω ότι δεν είναι ο καλύτερος ο Φορτούνης. Λέω ότι δεν έχει ταλέντο η εθνική. Δηλαδή με την εθνική που του 4 παραδείγματος χάρη υπήρχε μέσα, υπήρχαν Τσάρτας, υπήρχε Γιαννακόπουλος. Εντάξει, ναι, αλλά... άσχετα το ναι. τι κάνανε στις ομάδες τους, υπήρχε ταλέντο. Ναι, σε αυτή την εθνική, εγώ λέω ότι δεν υπάρχει ταλέντο. Να τη δούμε την εθνική όμως. Καλά, δεν υπάρχει, να τη δούμε. Αλλά είμαστε σε έναν όμιλο, για να το τελειώσω, που μπορούμε να προκριθούμε. Δεν υπάρχουν ομάδες όχι αυτή η Βοσνία. Ξηταλία ήταν. Είναι... δύο προκρίνουν, δεν προκρίνεται ένας. Και η Ιταλία δεν είναι αχτύπητη. Δεν είναι η Ιταλία του παρελθόντος. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Μια χαρά μπορούμε. Όπως λέτε για τον Ολυμπιακό φέτος, ότι ο ΠΑΟΚ δεν είναι για τίποτα, είναι Ολυμπιακός. Ναι, εντάξει. Συμφωνώ. Και τον Ολυμπιακό τον έχει σε 7 με 10 βαθμούς σε όλο το πρωτάθλημα κάτω, με μείον 2 ξεκίνησης. Συμφωνώ ότι γι' αυτό σου είπα, η Ιταλία είναι η Ιταλία όπως είπες, αλλά καμία σχέση με την Ιταλία του παρελθόντος. Αυτό είναι το σχόλιο μου τώρα. Να σε καλά, Μαρίνο, αν δεν έχεις να πεις κάτι άλλο. Να είσαι καλά. Είσαι ωραίος. Ευχαριστούμε πάρα να πολύ. Καλά. Οι δύο τελευταίοι, έχουμε άλλους δύο φίλους στη γραμμή. Ναι, οι δύο τελευταίοι θα μιλήσουν και θα τα πούμε και αύριο. Έτσι, και αύριο μέρα είναι. Καλησπέρα στον επόμενο φίλο. Γεια σου, παιδιά. Γεια σου και εσένα, φίλε. Το όνομά σου. Ο Αριστίδης είμαι, ο Πριά. Γεια σου, Αριστίδη. Με το ωραίο όνομα. Τι κάνετε. Baby sitting κάνεις. Ας το πούμε, έχει ρεπό και γυναίκα σήμερα. Μην πεις πάλι κανένα όχ. Το όχ σήμερα θα είναι από παντοφλιά, από Μιτσούκο. Έχει ρε, πήρα άδεια ρε. Πήρες δύο ώρες, μια χαρά είσαι. Πεντάλεπτη, να μιλήσω. Σε καλό δρόμο. Αριστείδη από Αθήνα είπες μας πένεις, ε. Πειραιά. Μέσα από τον Πειραιά ή κάποια συνοικία. Από τα Μπούρια, μέσα στον Πειραιά. Τα Μπούρια. Ωραία. Θα είμαι εκεί τον Ιούλιο, να ξέρεις. Για μια βάφτιση της κουμπάρας μου, βαφτίζει τον εγγονό της, θα κατέβω, Πειραιά θα είμαι. Να, καλώς να έρθεις, αλλά... Δεν ξέρω πώς θα φύγω. Στα ταμπούρια εκεί, θα έρθω. Στο σύνδεσμο του Ολυμπιακού να στείλω 2-3 φωτογραφίες. Να τον περιμένουμε. Μην κατέβεις με κανένα κασκόλ. Δινόσαυρε. Όχι, τι κασκόλες, σοβαρά μιλάς. Χάθηκαν οι μπλούζες, τόσα μπλουζάκια έχουμε. Ζούμε ανάμεσά σας, κυκλοφορούμε ανάμεσά σας και τα λοιπά, ξέρεις. Να φορέσω κι εγώ ένα κασκόλ και να κυκλοφορούμε. Να σου πω τώρα κάτι. Είναι ζωσμένος με κυκλοφορία. Τα προηγούμενα 3-4 χρόνια πήγα 2 φορές Κάλυμνο και μία Κο. Εκεί είναι Καβρονήσια, ξέρεις. Φορούσα ρε φίλε σορτσάκι του ΠΑΟΚ, μπλούζα του ΠΑΟΚ, με τη γυναίκα μου, με το παιδί μου κτλ. Δεν με πείραξε κανείς. Απλά ερχόταν, πιάναμε κουβέντες, ξέρω εγώ, παρέες γάβρι τώρα, πήραν τα τσίπουρα τα αυτά, ξέρω εγώ, τα λέγαμε τα. Και λέγανε, το θυμάμαι πριν 2 χρόνια, ότι πριν 2-3 χρόνια, λέγανε οι ίδιοι οι γάβροι ότι αυτός ο Ολυμπιακός έτσι όπως πάει, θα κάνει μια διετία, τουλάχιστον τριετία, να δει τίτλο. Το λέγανε οι γάβροι, το θυμάμαι σαν τώρα, παιδιά. Το θυμάμαι σαν τώρα. Και δεν είχα πιει κιόλας. Κατάλαβες. Έλα, φίλε μου. Άλλο Πειραιάς, βέβαια. Άλλο ναι, εντάξει. Αλλά δεν με πείραξε κανείς, θέλω να πω έτσι. Μετά... Κάτι βλάχι πήγα να κάνω κάτι. Βούτυξε και για σφουγγάρια μετά και στην Κάλυμνο. Όχι, έχει έξω. Φαντάσου πόρος μέχρι Αττική, Θυρακήθυρα, Σπέτσες. Κάλυμνος είναι νόμος Αττικής, έτσι. Ποια είναι νόμος Αττικής. Ναι, κατάλαβα, ναι. Διοικητικά. Εγώ είμαι κατά των νησιών γιατί γύρω-γύρω έχει θάλασσα και δεν μ' αρέσει, οπότε. Τι ήθελες να έχει το νησί, ρε, χιόνι. Μπορεί να βουλιάξει κάποια στιγμή. Το νησί. Να σου πω, ρε. Δεν πηγαίνει για μπάνιο αφού. Δεν πηγαίνει. Δεν μ' αρέσει, ρε φίλε. Έχετε και την Γρηγορία. Αρνητής, όπως λέει και ο φίλος μου ο Ρίκ, αρνητής μπάνιου. Ρε φίλε, και στην πανιέρα που μπαίνεις μπορεί να πέσει να πούμε το πάτωμα. Να φας τη γλώσσα σου, βρε κατσίκι. Ρε εσύ, μην το λες έτσι. Κατσίκι. 600 χρόνια είναι το σπίτι. Να σου πω, ρε. Όλα μπορεί να γίνουν. Να σου πω, ρε γείτονα. Εσένα λέει. Εσένα λέει. Α, έλα. Τον Τάσο λέει, τον Τάσο. Θεός γείτονα, τέλος πάντων. Ξέχασε ότι είσαι από... Έλα, Αριστείδη μου, έλα, γουρού. Ναι. Φαγωθήκατε για το Βάρε. Να ξέρεις ένα πράγμα. Ο ΠΑΟΚ δεν είναι τον ΠΑΟΚ. Δεν τους συμφέρει, ρε φίλε, να κάνει ΠΑΟΚ. Πάμε τώρα γιατί? Στα ωραία. Γιατί δεν θα ξαναδείτε πρωτάθλημα και κύπελλο, ρε φίλε. Πότε θα ξαναδούμε πρωτάθλημα και κύπελλο, ρε φίλε. Φέτος χίλια δεν θα έπαιρνες άμα είχαμε βάρ. Στο Παοκάρης. Στο Παοκάρης χίλια δεν θα έπαιρνες, φίλε, μέσα στο πρωτάθλημα. Και ας ήσουν καλύτερος. Τώρα πέρα της πλάκας. Και ας ήσουν καλύτερος. Με το ΒΑΡ, να σου πω να μιλήσω λίγο σοβαρά, ναι. Όσο μπορώ τέλος πάντων. με το ΒΑΡ θα πέσουν χειρότερα, να γίνουν χειρότερα. Τρελές από κάτω.
Ναι. Τι ακούγεται, ρε, από κάτω είναι οι τρελές, φωνάζουν. Θέατρο παίζουν. Το Βουτσινά τη θεατρική σχολή. Οι τρελές είναι. Προχθές σκοθήκαμε, φύγουμε έξω, νόμιζαν σεισμός. Κάναν τα ποδάρια όλα σε μαζί έτσι και χοροπηδήξαμε σαν κατσίκια. Πλωμιάσαμε, ρε, πούστε. Έχει σχολή. Τι αλήθεια, έξω βγήκαμε. Είναι σεισμός. Καταλαβαίνει ο κόσμος, σχολή χορού έχει από κάτω. Κατεβαίνουμε κάτω, τίποτα. Ναι, σχολή χορού και γυμναστήριο. Ναι, ωραία. Σα κυρίεψε και εκεί το Open, ο Μουτσινά είναι κάτω. Όχι ο Μουτσινά, ρε, Βουτσινά. Εσύ το νου είναι στο μου. Βου λέμε. Ωραίο, ωραίο, ωραίο. Καλώ. Και θα γίνει, θα μεγάλα καρακιουζιλίκια θα γίνουμε το Βάρνα, το θυμάστε αυτό. Μια χαρά θα είναι. Ολοκλήρωσε, Αριστίδη. Αριστίδη, ολοκλήρωσε γιατί ήδη είναι 10 και έχουμε και ένα φίλο. Να είσαι καλά, δικός μας είσαι εσύ. Πάμε στον επόμενο φίλο. Στον τελευταίο φίλο. Έλα, φίλε. Δεν πειράζει. Έχουμε άλλον. Ωραία, ωραία. Ωραία. Μόνο μία ενημέρωση να πούμε γιατί το υποσχεθήκαμε στους φίλους. Δημήτρης Πέλκας, Ελ Καντουρί, Βαρέλα, όλοι είναι μια χαρά, είναι έτοιμοι. Ετοιμοπόλεμοι για άλλη μια νίκη μέσα στην Ξάνθη, που θα πιστοποιήσει φυσικά και την κατάκτηση του πρωταθλήματος μετά από 34 χρόνια. Μια χαρά είναι και ο Δημήτρης ο Λιμνιός, ο οποίος επιδόθηκε σε θεραπεία. Και ο Πόντους Βέρμπλουμ έκανε δικές ασκήσεις και ο Πασκαλάκης επέστρεψε με τον Ίγκασον από τις υποχρεώσεις με τις εθνικές ομάδες. Εντάξει, δεν θα κατέβει καν ο Πανόπουλος. Εντάξει. Πορκίτο ψητοπολείο. Άντε, πέφτει. Πορκίτο. Πορκίτο. Με μιλήσει για τον Ολυμπιακό. Άκουσε. Τώρα που θα διαβάσω. Βγάλε, πάρ το βίντεο σου. Ποιο βίντεο? Το τηλεκτρονικό σου. Και τώρα που θα διαβάσω για το Πορκίτο, βγάζει την Γρηγορία τις εκφράσεις της. Έλα, αυτό έπρεπε να γίνει αυθόρμητο. Δεν πειράζει, μην στεναχωριέσαι. Όχι, όχι. Το αυθόρμητο, το προγραμματισμένο. Δεν έδωσε να το πω εγώ. Βλέπεμε, Γρηγορία, βλέπεμε. Πορκίτο ψητοπολείο. Σιγά μας πιτσιλήσεις, πρόσεχε. Αυθεντικές και παραδοσιακές λέξεις. Μην μιλάς, ρεσαλιάρι. Όταν διαβάζω διαφήμιση, ακούω. Να την πω εγώ. Ναι. Έλα. Ωραία. Έλα, την παίρνεις. Πες. Λοιπόν, Πορκίτο ψητοπολείο. Αυθεντικές και παραδοσιακές γεύσεις με ντόπια κρεατικά και χειροποίητες νοστιμιές να σας τρέχουν τα σάλια. Βάλτε για τις κοπέλες από τον παλέτο κάτω. Ο καλύτερος γύρος της πόλης, χοιρινός ή κοτόπουλο, σουβλάκια κοτόπουλο, πανσέτες, σουτζουκάκια, χειροποίητα μπέργκερς, κλαμπς. Μενούμε πολλές επιλογές από 1-4 άτομα και ολόφρυσκες σαλάτες και συνοδευτικά. Καρολί και Δημητρίου 52 πρωί διοικητηρίου και delivery στο 2310-520-555. Το ζεις, ε? Ναι. Πέρα από την πλάκα, την φορά που μας κέρασαν, ήταν ο καλύτερος γύρος που έχω φάει τα τελευταία χρόνια. Εγώ ξέρω τώρα ότι το διαβάζεις και βλέπεις και την εικόνα μπροστά, ας πούμε. Εσύ έχεις εκείνα τα εθέρια έλεα και τα... Πώς δεν τα έχω. Διάβασες την προσπαθή. Εκείνα πρέπει να μου δώσετε να πω. Τον Αβράμο που πάει. Κατεβάστε την εφαρμογή σας από το App Store για συσκευές iPhone και από το Google Play για συσκευές Android. Και πάρτε έκπτωση 10% σε κάθε παραγγελία. Ευχαριστούμε, Γρηγορία. Δώσε το χαρτάκι. Πάρτε το ταλαβέρι. Να ευχαριστήσουμε άλλο ένα βράδυ και το συνεργείο αυτοκινήτων Ιορδάνης Τσερκέζος. Εγγυημένο σέρβις αυτοκινήτων με γνήσια ανταλλακτικά για όλα τα μοντέλα αυτοκινήτων. Πολυετής εμπειρία, λογικές τιμές, συνέπεια προς τον πελάτη. Εξειδίκευση και άμεση λύση των προβλημάτων του πετρελοκινητήρια σας σε χρόνο ρεκόρ από επαγγελματίες του χώρου. Παντός τύπου επισκευές στο φθαρμένο σας μάνα του οχήματός σας. Σέρβις αυτοκινήτων παντός τύπου Ιορδάνης Τσερκέζος στη Νεάπολη, λεωφόρος Ανδρέα Παπανδρέου 252, λίγο πιο πάνω από τον ιστορικότατο Σκορπιό. Τηλέφωνο για το σέρβις του οχήματός σας 2310-635-809. Επαναλαμβάνω, 2310-635-809. Δεν θα τα βγάλεις πέρα, πρέπει να διαβάσεις από τα μαλλιά σου θέλουν κούρεμα και έχεις άδειο πορτοφόλι. Κατάλαβες. Εδώ θα πηγαίνεις. Αυτό είναι ηχητικό. Κοντά μας είναι και το πρατήριο υγρό καυσίμο και διανομής πετρελαίου θέρμανσης του Ισαάκ Τεχλικίδη. Στην οδό Ανδρέα Παπαδρέου 25 στη Νεάπολη, στο Κεφυράκι των Σικαιών. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο. Ζάχο, ενισχυμένο καύσιμο. Στην τιμή. Στην τιμή του απλού. Εγώ το μάθα. Καθημερινά. κάμερα το στούντιο. Παρακαλώ πολύ. Ένα πρατήριο που σας φέρνει πάντα με μεγάλη συνέπεια στην ώρα του το πετρέλαιο του μήνα. Και ένα πρατήριο που σας αλλάζει τα λάδια με μεγάλη ποικιλία πολυπαντικά και τεράστια γκάμα από εξωτερ αυτοκινήτων. Για όλους τους φίλους θέλετε να παραγγείλετε το πετρέλαιο του μήνα, γιατί σφίγγουν από αύριο τα κρύα, να ξέρετε, κάντε ένα έλεγχο στις εξαμενές σας. Τηλεφωνήστε και τώρα ή και αύριο στο 2310-611-256, 2310-611-256, θα το σηκώσει ο φίλος μας ο Ισαάκ και θα δώσετε τη διεύθυνσή σας
Και αύριο, στην ώρα που θα σας υποσχεθεί, στην ώρα του θα είναι με ποιότητα ελέγχου στο καύσιμο που θα σας προμηθεύσει για να ζεσταθείτε. Άλλωστε, η δική σας εξυπηρέτηση είναι και η δική μας ευχαρίστηση. Τέλος, κοντά μας άλλο ένα βράδυ ήταν και το κομματήριο Ανανέωση. Εκεί κουρεύεστε μόνο με 5 ευρουλάκια. Καλά, ακούσατε. Ανδρικό γυναικείο παιδικό κούρεμα μόνο με 5 ευρουλάκια στο κομματήριο Ανανέωση. Ανδρέα Παπαδρέου 225 στο Γεφυράκι Μετεώρων στη Νέα Πολική αυτό. Για τα ραντεβού σας τηλεφωνείτε στο 2310-616-999, 616-999, να ανανεωθείτε οικονομικά στη φίλη μας την Πόπια. Σας στείλω με ένα ταλεράκι, θα φτιάξει το μαλάκι, θα βάζει και το μαγιό. Να στείλεις το Ζάχο, να έχει λίγη δουλειά. Ο Ζάχος. Η Πόπια. Μπράβο Γρηγορία, μπράβο Γρηγορία, κόμμα με τον τρέγια Γρηγορία. Εντάξει Γρηγορία. Λοιπόν, να πούμε ότι αύριο τρέγια. Εντάξει Γρηγορία, θα σε φτιάξω καλά Γρηγορία. Θα σε εξηγηθώ. Λοιπόν, τρέγια. Ποιος, ναι. Ποιος. Πού. Αυτή η γέφυρα που χτίζει εκεί, Ρίο Αντίριο, λιγότερο. Καλά πτήσε. Λέει, κάθε πέμπτη, αύριο θα είσαι. Πέμπτη, πόσες πέμπτες θα λείψει ακόμη. Αύριο λείπεις. Κάνα δύο, τρεις, τέσσερις. Πολύ. Καλά ρε εσύ, το Ρίο Αντίριο λιγότερο χτίζει. Να κάνω, 16 επισκέψτε. Λοιπόν, να πούμε ότι αύριο ο κύριος Τρέγιας, καθώς την Πέμπτη φτιάχνει τα δόντια του 8 η ώρα έχει ραντεβού, θα απουσιάζει, θα υπάρχει κυτρινόμαυρη εκπομπή αύριο. Να πω την αλήθεια. Πάει. Έχουμε ένα φίλο εδώ πέρα καλεσμένο. Θα ανακαλύψει το όνομά του. Λοιπόν, και φυσικά όχι την Γρηγορία, να ξέρετε. Γιατί μετά από αυτό που είπα. Πήρε την κόκκινη κάρτα, έχει φάει τρεις αγωνιστικές. Την Παρασκευή η Γρηγορία. Μείνετε συντονισμένοι. Έχει τιμητική άδεια από μένα. Στο Λίμπερο 107,4. Νίκος Μοσκοβίτης, Νίκος Παπαδόπουλος. Νίκος Παπαδόπουλος, Νίκος Μοσκοβίτης. Θα πάω ξάκια εδώ και τα αργιανά για την εκπομπή Μπαλαντέρ. Μέχρι τις 12 θα σας κρατήσουν παρέα. Χαρτόμουτρα. Μπαλαντέρ, βγάλα την εκπομπή. Ναι. Και μετά τις 12 ακολουθεί ο Γιώργος Ζαγόρας με την ζούγκλα του, με την πολύ καλή παρέα Κροκόδιο. Που φτιάχνει καθημερινά, που σας τσατίζει, που σας ενημερώνει, που σας φτιάχνει. Γενικά μπαίνετε στη φάση του Λίμπερο και με τη δική μας εκπομπή και με όλες τις εκπομπές. Με ένα πολύ, νομίζω, όμορφο πρόγραμμα, το οποίο δύσκολα σας κάνει να αλλάξετε τη βελόνα σας από τους 107,4. Πάντως ο Ζαγόρας 2 η ώρα δεν τελειώνει ποτέ. Αυτό δεν το... Δηλαδή είναι 12-2 εκπομπή, 2 η ώρα δεν τελειώνει ποτέ. Από 10 χρονών το έχει αυτό. Ναι. Λοιπόν, κύριε Τρέγια, από 10... Καληνυχτήστε κύριε Τρέγια. Δεν το κατάλαβα. Εντάξει, το καταλάβαμε, αλλά το προσπεράσαμε. Το προσπεράσαμε, Τρέγια. Σήμερα έχεις... Έχει αποδρασιθεί. Όχι αποδρασιθεί. Σπάνιο φαινόμενο, αλλά λοιπόν, το παθαίνω καμιά φορά. Αουφίντερσεν! Καλό βράδυ! Καλό βράδυ!